Εδώ είμαστε. Ακούσαμε όλο το τραγούδι πάλι. Τραγουδάρα αυτό. 30 Ιουνίου. Καλό μεσημέρι. Καλημέρα. Καλό καλησπέρι. Καλό καλησπέρι σε όλους. Λοιπόν, ξεκινάω και το live μου εδώ. Άντε πάλι. Τώρα θα δείχνω μόνο το Στέργιο και εμένα. Καλύτερα. Για αρχή, εσένα θα σε ακούμε μόνο. Καλύτερα. Και για να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Λοιπόν. Πρώτη ώρα εκπομπής, παρέα με την Ιντερβέτεν. Την κορυφαία πλατφόρμα σε mobile και tablet. Τεράστια γκάμα παιχνιδιών σε καζίνο και live καζίνο. Κορυφαίες αποδόσεις στα φαβορί. Υπηρεσία cash out, live streaming. Επίσημος χορηγός ελληνική Super League. Η Ιντερβέτεν που συμπληρώνει 30 χρόνια ζωής και είναι μαζί μας την πρώτη ώρα της εκπομπής. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό. Μαζί μας επίσης. Ο μοναδικός τρόπος για να νιώσετε full ενέργεια, full ευεξία καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Arena Rapid. 100% φυσικό προϊόν για μέγιστες επιδόσεις και δυνατές εμπειρίες στο σεξ. Απόλυτα ασφαλές, χωρίς παρενέργειες. Εννοείται. Κατάλληλο για διαβητικούς. Γνωστοποιημένο στο ΝΕΟΦ. Το βρίσκεται εύκολα σε όλα τα φαρμακεία της Ελλάδας. Όπου είπαμε για ακόμη μια φορά, δεν ντρεπόμαστε και πηγαίνουμε μέσα και λέμε: γεια σας, Δεσποινής, τι κάνετε. Ναι, καλά. Να ξέρετε, θέλω δύο Arena Rapid. Όχι ένα, δύο Arena Rapid. Δύο έχω στο κουτάκι. Δύο όχι, δύο κουτάκια. Δύο κουτάκια γιατί έρχεται καλοκαίρι τώρα. Να μην είμαστε και φιδωλοί. Ναι. Έχουμε και υποχρεώσεις. Ναι. Λοιπόν, δύο κουτάκια παρακαλώ. Πόσο κοστίζει τόσο. Μάλιστα, χάρηκα πολύ. Βλέπω έχει ζέστη εδώ και εσείς όρθια συνέχεια όλη τη μέρα. Να. Έχω air condition. Κουράζομαι, θα πει εντάξει, αλλά δεν πειράζει, είναι η δουλειά μας κτλ. Αν θέλεις, τι ώρα σχολάς, Στέργιο? Έτσι, Κώστα. Τι ώρα, κατά τις 5, 5 και 4. Όχι, να, βραδινή είμαι. 8 και, 8 και 4, 8. Α, καλά, επειδή είμαι εδώ κοντά, άμα θες κανένα καφέ και τα λοιπά. Έτσι. Να σε κεράσω, να το ρωτήσεις, μια που κουράζεσαι. Α, ναι, δεν με πειράζει. Ξέρω ένα ωραίο μαγαζί εδώ δίπλα. Τελείωσε. Τελειώσαμε. Κωστά. Arena Rapid. Εγώ δεν χρειάζεται να πω τίποτα από όλα αυτά που λες. Απλά θα πω ένα Arena Rapid και θα μου πει αυτή τι ώρα σχολάς. Ναι, ναι. Κατάλαβες. Λοιπόν, ακούστε τον παλιό, παιδιά, μπας και... Λοιπόν. Μαζί μας και ο Μαμαρίδης. Δες τι ωραία το κρατάει ο Βασίλης στο κολοκυθάκι. Έλα ρε Βασίλα ρε. Μαζί μας και ο Μαμαρίδης, μια ελληνική επιχείρηση 100% δεκαετίες πρωτοπόρο στο χώρο του επίπλου, στη Βόρεια Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια και στην Αθήνα θα βρείτε το Μαμαρίδη σχεδόν παντού, στο λεκανοπέδιο και φυσικά marmaridis.gr και βλέπετε αυτό που θέλετε να πάρετε. Για το σαλόνι, την κουζίνα, το εξοχικό, το γραφείο σας, οτιδήποτε χρειάζεται έπιπλα. Εντάξει, και ενημερώνεστε για το νέο πλάνο δόσεων χωρίς πιστωτική και χωρίς προκαταβολή. Και γενικότερα βλέπετε τις πολύ μεγάλες προσφορές που κάθε εβδομάδα έχει ο Μαρμαρίδης. Γυαλάκι δίνουμε σήμερα, δεν κάνω λάθος. Τρίτη, FM και όνομα τεπώνυμο. Οπωσδήποτε, αν θέλετε να μπείτε στην κλήρωση για τα γυαλιά ηλίου, αξίας 65 ευρώ, δεν δίνετε μία. Πάτε στα Opticon Express, είτε Παύλου Μελά 11 στο κέντρο, είτε 26 Οκτωβρίου 28 στα δικαστήρια, είτε Πολυτεχνείου 23 στη Νέα Ευκαρπία, αν μένετε δυτικά. Λέτε το όνομά σας, παίρνετε το γυαλάκι σας και είστε κούκλος ή κούκλα. Οκ, όσοι στείλετε μήνυμα, μία δωροπιταγή αξίας 50 ευρώ κερδίζετε από τα Opticon Express, να την εξαργυρώσετε όπως θέλετε εσείς. Αν πάρετε ένα γυαλί με 70 ευρώ, δίνετε απλά 20. Πιο απλά δεν μπορώ να τα πω. Πάρα πολύ ωραία. Πλέον έχει ανοίξει και ο αγαπημένος μας προορισμός στην Θεσσαλονίκη. Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Εννοείται ότι πλέον μπορούμε να πηγαίνουμε και εκεί. Έχοντας λάβει όλα τα προβλήματα μέτρα ασφαλείας και με νέους υπαίθριους χώρους παιχνιδιών όπου επιτρέπεται το κάπνισμα, Κώστα, για σένα, τον καπνιστή, άρα και για μένα που δεν με ενοχλεί. Υπαίθριους χώρους παιχνιδιών. Ακριβώς. Ναι, παιχνιδιών. Ναι, ακριβώς. Καλά, και ακόμα εδώ είμαι, ρε παιδιά. Δύο η ώρα θα φύγεις. Πω, 2 παρά 5. Ωραία. Το Ρίζι Καζίνο μας περιμένει για τελείωτο παιχνίδι με νέο ωράριο λειτουργίας από τις 12 το μεσημέρι ως τις 4 τα ξημερώματα. Ο Κώστα λείπει ένα 2ωρο που είναι 12 με 2 με την εκπομπή. Κανονικότατα, Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Η καλή εβδομάδα φαίνεται από χθες Δευτέρα, καθώς άνοιξε ο χώρος και πλέον όλα τα προβλεπόμενα, επαναλαμβάνω, μέτρα ασφαλείας και κάπνισμα για τους καπνιστές και αγαπημένο μας καζίνο. Ωράριο λειτουργίας, επαναλαμβάνω, 12 με 4 τα ξημερώματα. Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν. Άντε, σιγά σιγά να ανοίξει και το θέατρο Βεργίνια Χρήσανδη. Να πάμε κι εμείς. Αυτό τώρα είναι λίγο δύσκολο με συναυλίες και τα λοιπά. Εντάξει, όλα θα γίνουν. Πάντως, όπου έχουμε πάει, χρήσανε στο θέατρο Βεργίνα, δυστυχώς δεν έχουμε φύγει. Η αλήθεια είναι ότι εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θεατρική, γιατί? Μουσικοθεατρική, είτε καθαρά μουσική. Συναυλιάρες, φίλοι. Και έχουμε πάει και για Άρη και για Πάο και τα λοιπά. Αυτό για τα μάτσα, εγώ νόμιζα πηγαίνατε, ρε παιδιά. Όχι, ρε φίλε, και για τους καλλιτέχνες. Όχι, έχει πολύ ωραίο. Και ο Πλούτραχος, πολύ ωραία προγράμματα. Ο Ζαχαράτος και όσοι έχουν έρθει, μιλάμε εντάξει. Έχει πολύ ωραία προγράμματα. Στέργιος αρέσει ο Ζαχαράτος.
Μ' αρέσει 24. Σ' αρέσει ζαχαρά το Στέργιο. Πήγαμε όλοι μαζί το πάω 24. Πήγατε, ναι. Και μας έμεινε ναι, από το γέλιο. Εντάξει, μόνο το κορυφή. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Συνεχίζουμε. Πάμε στην ειδησογραφία, η οποία η ειδησογραφία ξεκινάει βεβαίως με το θέμα αυτό το αστυνομικό, ας το πούμε, Χρυσανθέ. Με την γνωστοποίηση χθες ότι έγιναν ποινικές διώξεις εναντίον τεσσάρων και της οδηγού στην υπόθεση δολοφονίας του Βούλγαρου οπαδού του Άρη του Τόσκο. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα για το οποίο ζητούσε ο κόσμος εδώ και καιρό δικαίωση για την ψυχή του, ζητούσε να επιταχυθούν οι διαδικασίες. Βέβαια οι έρευνες της αστυνομίας είπαμε ότι δεν έχουν χρονοδιάγραμμα, ούτε έχουν ημερομηνία λήξης, ούτε έχουν κλεψίδρα. Για να πούμε δηλαδή ότι άντε τελειώνεται ή ξέρω εγώ θα τελειώσει σε δύο μέρες. Τέλος πάντων έφτασαν σε ένα σημείο όπου απαγγέλλονται κατηγορίες πολύ σημαντικές για ανθρώπους οι οποίοι φέρεται να εμπλέκονται στη δολοφονία του Τόσκο. Υπάρχει πλέον επίσημη ανακοίνωση της αστυνομίας και δεν μιλάμε απλά και μόνο για ρεπορτάζ, γιατί χθες το βράδυ υπήρξε ρεπορτάζ το οποίο βγήκε από τα νέα αρχικά. Ναι. Δεν υπήρξε και πολύ μεγάλη αναπαραγωγή του συγκεκριμένου ρεπορτάζ. Συγκεκριμένα μέσα το αναπαρήγαγαν. Ούτε και σήμερα. Σήμερα. Από το πρωί, από μετά τις 10. Εντάξει. Είναι αυτό που λέω ότι είναι ανάλογα το πιο συμπαθούμε. Και δεν το λέω τώρα για να πω για τον έναν ή τον άλλον. Μπορεί να μην το πήρα και χαμπάρι, το ίδιο γίνεται με όλες τις ομάδες και όλα τα μέσα τα οποία πρόσκυνται κάπου. Δυστυχώς. Λέω το δυστυχώς για όταν πρόκειται για θάνατο. Γιατί μπορώ να αντιληφθώ ότι όταν πλακωθούν κάποιοι και είναι του Παναθηναϊκού το site ή του Ολυμπιακού δεν θα το βάλει ή δεν θα το κάνει. Αλλά σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια κοινή γραμμή όλων των μέσων ενημέρωσης ευθύνης. Τέλος πάντων, η ουσία δεν είναι τι κάνουν τα μέσα ενημέρωσης, η ουσία είναι τι κάνει η δικαιοσύνη. Γιατί και αν η δικαιοσύνη αποφανθεί, τότε και τα μέσα ενημέρωσης θα αναγκαστούν να βάλουν την κατάληξη, το αποτέλεσμα. Υπάρχει λοιπόν δίωξη πλέον στην κοπέλα που φέρεται να οδηγούσε το αυτοκίνητο και λέω φέρεται γιατί η πλευρά της του Τόσκο, η νομική υπηρεσία, ναι, της οικογένειας του, ναι, Τόσκο, ναι, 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 υποστηρίζει ότι δεν είναι η γυναίκα οδηγός. Σοβαρά. Ναι. Παρ' όλα αυτά αυτό μόνο η δικαιοσύνη μπορεί να το διελευκάνει. Ναι. Η ουσία είναι ότι η κοπέλα η οποία χτύπησε τον Τόσκο διώκεται πλέον για ανθρωποκτονία από δόλο. Δεν ήταν ένα ατύχημα. Στην αρχή ήταν εξαμελίας. Έχει μετατραπεί λοιπόν η κατηγορία και συνελήφθη λοιπόν η κοπέλα η φερόμενη ως οδηγός. Τον πάτησε με λίγα λόγια. Τον πάτησε με ήθελε, ναι, να τον πατήσει, λέει η αστυνομία. Λέει το κατηγορητήριο. Λέει το κατηγορητήριο. Ναι, λέει το κατηγορητήριο. Αν θα καταδικαστεί ή όχι. Μπορεί να τον πάτησε. Ναι. Ότι τον πάτησε, τον πάτησε. Το θέμα είναι αθώα μέχρι αποδείξεως του αντιθέτου. Το θέμα είναι η πρόθεση ή όχι. Είναι άλλο ανθρωποκτονία από δόλο, είναι άλλο ατύχημα. Καλά, εννοείται. Εκτός από την κοπέλα η οποία πλέον συνελήφθη με αυτόφορη διαδικασία μάλιστα, άρα χθες το πρωί βγήκε το ένταλμα όπως αντιλαμβάνεστε. Ναι. Όχι, συγγνώμη, όχι με αυτόφορη. Με αυτόφορη είχαν συλληφθεί οι δύο 26 και 24 χρονών. Ναι. Εκτός λοιπόν αυτούς τους δύο και την 26χρονη πλέον η οποία συνελήφθη πλέον για ανθρωποκτονία από δόλο. Μάλιστα. Υπάρχουν και 5 ακόμα διώξεις κατά οπαδών του ΠΑΟΚ οι οποίοι δεν αντιμετωπίζουν την ίδια βαριά κατηγορία με την κοπέλα αλλά αντιμετωπίζουν ή μάλλον η δικογραφία αναφέρει διατάραξη κοινής ειρήνης, σωματικές βλάβες κατά συναυτουργία, αδικήματα βίας με αφορμή αθλητικές εκδηλώσεις και παράβαση του νόμου περί όπλων. Πλακώθηκαν δηλαδή. Αυτοί οι 5 24 ως 48 ετών αντιλαμβάνεστε ότι είναι, οι κατηγορίες είναι πολύ πιο ήπιες σε σχέση με την ανθρωποκτονία από δόλο που βαραίνει την 26χρονη φερόμενη ως οδηγό του οχήματος το οποίο το είχε νοικιάσει 48χρονος οπαδός του ΠΑΟΚ από εταιρεία νοικιάσεως αυτοκινήτων. Αυτή είναι η ανακοίνωση, ναι. Αυτά που σας λέω περιγράφονται στην ανακοίνωση της αστυνομίας. Δεν είναι δηλαδή ρεπορτάζ, δεν είναι κάτι που το βγάζουμε από το μυαλό μας. Είναι η ανακοίνωση της αστυνομίας σήμερα
το πρωί. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα, όπως αντιλαμβάνεστε. Μιλάμε για 5 συν 2, 7 και την κοπέλα 8 διώξεις. Οι δύο πολύ σοβαρές, των δύο που είχαν συλληφθεί αρχικά, γιατί άλλωστε ο ένας είχε προφυλακιστεί κιόλας. Ναι. Η κοπέλα πλέον αντιμετωπίζει ποινή για ανθρωποκτονία από δόλο. Και υπάρχουν και οι 5 ακόμα οπαδοί του ΠΑΟΚ, οι οποίοι αντιμετωπίζουν ποινές, να το πω έτσι πολύ λαϊκά, για ξύλο. Για το ξύλο. Για το ξύλο. Σας περιέγραψα. Για το ντου. Τα αδικήματα για τα οποία κατηγορούνται. Αυτή είναι η κατάσταση, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί, και αυτό είναι μία ακόμα απόδειξη ότι εφόσον θέλουν οι αρχές, μπορούν να πιστοποιήσουν τους δράστες τέτοιων καταστάσεων. Πλέον ζούμε σε μια κοινωνία η οποία κάθε 100 μέτρα έχει κάμερες. Ναι. Και όσο και αν αυτό κατά κάποιο τρόπο τσαλαπατάει τις ατομικές ελευθερίες, σε περιπτώσεις αδικημάτων βοηθάει. Εφόσον χειριζόμαστε έτσι όπως πρέπει να χειριστούμε τις κάμερες. Το ίδιο ισχύει και για τα γήπεδα. Εκεί που βέβαια οι κάμερες σε συγκεκριμένα γήπεδα μένουν κλειστές. Αλλά τέλος πάντων, είναι για μένα θετικό το γεγονός ότι έστω και μετά από αυτό το χρονικό διάστημα υπήρξε δράση από την πλευρά της αστυνομίας και μακάρι να αποδοθεί δικαιοσύνη και στα δικαστήρια, γιατί χάθηκε ένα νέο παιδί. Ένα παλικάρι ο οποίος ήρθε από τη Βουλγαρία να δει το μάτς και τα λοιπά, έπινε τον καφέ του στο χώρο εκεί που στο Μέγαρο Μουσικής και ξαφνικά μέρα μεσημέρι έγινε αυτό το οποίο έγινε. Ούτε ραντεβού υπήρχε για ξύλο, γιατί κάνουν και κάτι τέτοια διάφοροι, ναι. Ούτε οτιδήποτε άλλο. Και αν στο παρελθόν είχε παίξει ξύλο ή οτιδήποτε άλλο, δεν σημαίνει ότι θα το σκοτώσουμε. Έτσι. Σε κάθε περίπτωση πλέον η δικαιοσύνη αναλαμβάνει, και επειδή έλαβα αρκετά μηνύματα τις προηγούμενες 15 μέρες σε σχέση με τον Τόσκο από φίλους του Άρη, οι οποίοι κάναν τους παραλληλισμούς με το βιτριόλι και την έκταση που πήρε το θέμα αυτό και το γεγονός ότι η αστυνομία έδρασε και πήρε το από τις κάμερες, βρήκε αυτή με το βιτριόλι κτλ. Και την ίδια στιγμή εδώ δεν κάνουν τίποτα κτλ. Παιδιά, δεν ισχύει πάντα αυτό. Όχι ότι δεν υπάρχουν διαχρονικά στην ελληνική κοινωνία περιπτώσεις κουκουλώματος αδικημάτων, εύνοιας ισχυρών, πολιτικών από όλες τις πολιτικές παρατάξεις ή οτιδήποτε άλλο, ή επιχειρηματιών, ή ο γιος και η κόρη του λεφτά να την γλιτώσουν ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, υπάρχουν και στην ελληνική κοινωνία και σε κάθε κοινωνία παγκοσμίως. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι επειδή έχουμε κάποια περιστατικά τέτοια και ο Κούσης επειδή είχε μπαμπά με πολλά λεφτά την γλίτωσε, ότι θα την γλιτώνουν όλοι. Και ότι η αστυνομία έχει μόνο διεφθαρμένους και μόνο ανθρώπους που τα παίρνουν και οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά κάνουν σωστά τη δουλειά τους και πλέον μετά την αστυνομία που έκανε από ό,τι φαίνεται τη δουλειά της, γιατί μιλάμε για 7 συν 1 συλλήψεις. Έτσι. Για διαφορετικά αδικήματα, γιατί δεν μπορεί να έχουν όλοι το ίδιο αδίκημα και την ίδια συμμετοχή, το καταλαβαίνει ο καθένας αυτό. Αλλά έκανε τη δουλειά της. Χρειάζεται ένα χρονικό διάστημα. Και εγώ από το timing αντιλαμβάνομαι ότι περιμένω να περάσει και το παιχνίδι του Άρης ΠΑΟΚ και μετά να προβούν στις συλλήψεις. Πλέον περνάμε στο κομμάτι της απόδοσης δικαιοσύνης. Πλέον περνάμε στα δικαστήρια. Πλέον περιμένουμε εκεί να δούμε τι ακριβώς θα συμβεί. Θα το παρακολουθούμε φυσικά το θέμα. Και θέλω εδώ να πω κάτι σε σχέση με διάφορα μηνύματα που λάβαμε χθες το βράδυ. Και πάλι, όσο λαμπαουτάρεις λέω τώρα, γιατί κυρίως εκεί ήρθαν τα μηνύματα από φίλους και τα λοιπά, και μας λέγανε γιατί δεν γράφουμε ονόματα. Παιδιά, προσέξτε λίγο. Για να γράψεις το όνομα ενός ανθρώπου που κατηγορείται για αυτό το συγκεκριμένο αδίκημα, θα πρέπει να είσαι έτοιμος ο δικηγόρος σου να λάβει την αγωγή και να την πληρώσεις. Είναι προσωπικό δεδομένο. Απαγορεύεται. Αυτός ο οποίος, γιατί και φαίναν παράδειγμα ότι το γράψανε τα νέα και το 10. Τα νέα και το 10 έχουν από πίσω το Μαρινάκι.
Όπως αντίστοιχα φαντάζομαι ότι αν θέλει το Open που έχει από πίσω. Είναι ιδιοκτήτης. Στα νέα. Λοιπόν, στο 10 δεν ξέρουμε. Όπως επίσης μπορεί το Open ή το Έθνος που έχουν το Σαββίδι ή ο Sky που έχει τον Αλαφούζο. Τέλος πάντων, ανθρώπους οι οποίοι και νομικό επιτελείο έχουν αλλά και χρήματα έχουν και να μην τους ενδιαφέρει αν θα πάει μια αγωγή. Εμένα, αν μου έρθει μια αγωγή τέτοιου μεγέθους και ξέροντας μάλιστα ότι έχω άδικο, ως προς τι έχω άδικο, ως προς το γεγονός ότι δεν δικαιούμαι βάσει του νόμου να το δημοσιεύσω το όνομα, δεν μπορώ να αντέξω να φάω 30 και 40 και 50 χιλιάρικα στο κεφάλι επειδή κάποιος θέλει να γράψω το όνομα για να λέει ότι έγραψα το όνομα. Τέλος πάντων. Προσέξτε για κάτι ακόμα. Ακόμα και η σύλληψη. Είναι κατανοητό. Το λέω για να το διευκρινίσω γιατί και τα λοιπά. Το κατάλαβαν την περισσότερη. Ακόμα και η σύλληψη της κοπέλας, εγώ δεν μπορώ να γράψω το όνομά της. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, εφόσον η αστυνομία το συμπεριλαμβάνει στην ανακοίνωση, να γράψω τα αρχικά. Μέχρι εκεί. Και υπάρχουν την ίδια στιγμή εγκλήματα, γιατί μπερδεύεται ο κόσμος, όπως αυτό με την απαγωγή της μικρής, περιπτώσεις παιδεραστίας και διάφορων τέτοιων καταστάσεων ή για το κοινό καλό που όμως πρέπει να βγάλει. Το λέει. Μπράβο, πρέπει να βγάλει ο εισαγγελέας εντολή. Εντολή να δώσει και να πει δημοσιοποιήστε τα ονόματα στοιχεία. Για το κοινό καλό. Άρα κάποια πράγματα μην βιάζεστε να κρίνετε, όπως για να το συνδέσω για να το τελειώσω το ρεπορτάζ αυτό και να το συνδέσω με το ρεπορτάζ του ποδοσφαιρικού Άρη. Βλέπετε ότι χθες ήδη αρκετοί από τους ποδοσφαιριστές που λήγουν τα συμβόλαιά τους συμφώνησαν να συνεχίσουν στην ομάδα για τα play-off. Άρα ούτε με 8 παίκτες θα παίξω, ούτε με 9 παίκτες θα παίξω. Επί μία μέρα όμως ακούσαμε τα μπινελίκια. Όχι, διαλυόμαστε, όχι, φεύγουν όλοι. Καλά, εσείς τα ακούσατε. Και εμείς τα ακούσαμε. Η ομάδα, εσείς τι φταίτε, εσείς δημοσιογράφοι. Εμείς όταν λέμε μια κακή είδηση, λες και τη βγάζουμε εμείς την είδηση. Και φταίμε εμείς, να μην την πούμε. Η είδηση λοιπόν είναι. Φταίμε υπό την έννοια ότι δεν κάνουμε κριτική ανάλογη στις διοικήσεις για να μην φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Τι κριτική αυτό να κάνω όμως στο 30 Ιουνίου, ρε σηκώστε στο συγκεκριμένο κομμάτι. Να... Δεν λέω για άλλα πράγματα. Τι να κάνω κριτική. Η κριτική είναι βρες έναν τρόπο να μην ξεφτυλιστεί η ομάδα, να μείνει για ένα μήνα. Και να, να προβλέπατε από την Κανταρίνα, ναι, ότι από τις 11 Μαρτίου που έκλεισε η χώρα θα είχαμε κάποια στιγμή θέμα. Τι να προβλέπουμε. Βγήκε η FIFA και είπε ότι υπάρχει. Συγγνώμη, αλλά το Μάιο έπρεπε να γίνουν οι συζητήσεις, όχι τελευταία μέρα. Καταρχήν δεν γίνεται αυτό. Όπως και με το Βιερίνια και με το Πικιπόκο. Όλες οι ομάδες κάνουν τώρα τις συζητήσεις και δεν θέλουν να υπερασπιστώ προφανώς τον ΠΑΟ. Ναι, ναι. Γιατί τώρα πρέπει να το κάνει Κώστα αυτό. Γιατί το Μάιο που λες βγήκε η FIFA, βγήκε ο Ιφαντίνο και ο Τσέφεριν και είπανε θα υπάρχει, μα FIFA, ναι, και είπε θα υπάρχει αυτόματη επέκταση των συμβολέων των ποδοσφαιριστών μέχρι τη λήξη της αγωνιστικής περίοδου. Και μετά το αυτόματη επέκταση, ναι, έγινε. Βρείτε τα μόνοι σας. Ναι, γιατί το αυτόματη κάτσε, ρε φίλε, σου λέω. Αλλά πώς με δεσμεύεις, μισό λεπτό. Με αυτό ακριβώς. Εργαζόμενος είναι. Αλλά οι ομάδες, ρε φίλε, τι να κάνουνε. Οι ομάδες βλέπουν να χάνουν λεφτά τα τηλεοπτικά. Να χάνουν λεφτά από τα εισιτήρια. Να χάνουν λεφτά από τους χορηγούς. Να πρέπει να πληρώσουν τους ποδοσφαιριστές. Να πρέπει να παίξουν, να παρατείνουν δηλαδή την αγωνιστική περίοδο και να παρατείνουν έτσι και τα έξοδά τους. Γιατί λειτουργούσαν οι ομάδες το Μάρτιο, τον Απρίλιο και τον Μάιο κανονικά και οι παίχτες. Χθες πήγα να λύσω τα συμβόλαια και έλεγε ο Ντιγκίνη, με νοιάζει εμένα ρε φίλε. Με εγώ έχω συμβόλαιο. 200 λέει. Μα η καραντίνα και τέτοιο. Δεν με νοιάζει φίλε στην Κανταρίνα. Έτσι. 200 εγώ θέλω. Και στο μπάσκετ κάποια καλά παιδιά το λένε. Αυτό ακριβώς. Δικαίωμά τους είναι. Τι είναι δικαίωμά τους. Ναι, δικαίωμά τους είναι, αλλά δεν γίνεται και οι ομάδες θεριό. Αναφέρετο. Δικαίωμά τους είναι να είναι και ρεαλιστές όμως. Δικαίωμά τους είναι, φυσικά και είναι δικαίωμά τους. Αλλά την ίδια στιγμή δεν γίνεται. Όταν σου λέει, στην αγορά όταν σου λέει ο μάνατζερ και ο δικηγόρος σου δεν μπορούν να σου κόψουν ούτε ένα ευρώ. Διάβασα το συμβόλαιο σου που υπέγραψες 50 φορές. Αν είναι FIFA και εγώ όμως, συμβόλαιο, εγώ όμως την ίδια στιγμή. Από εδώ και πέρα νομίζω οι ομάδες θα βάλουν μέσα και όρους ότι αν ξαναγίνει αυτό. Εγώ όμως την ίδια στιγμή, Στέριο, και όταν τελειώσει αύριο το θέμα θα πω και τα ονόματα. Εγώ όμως την ίδια στιγμή, Στέριο, θα βγω στον κόσμο του Άρη. Και δεν ξέρω αν θα το κάνεις στον κόσμο του ΠΑΟΚ και θα πω. Ο Κούσης έκοψε 20.000 ευρώ, ενώ ο Τσαλτίδης δεν έκοψε ευρώ. Για να αξιολογεί, και ο κόσμος. Ακριβώς θα πω κιόλας το ποσό. Όχι. Ακριβώς. Παράβαση προσωπικών δεδομένων είναι πάλι. Ποιο είναι. Τι λες, αγόρι μου. Τη ΠΑΕ Άρης είναι. Η ΠΑΕ Άρης με ενημέρωσε ότι. Ρεπορτάζ είναι. Τι λες. Μόνο αν το δημοσιοποιήσει. Άρα είναι προσωπικό δεδομένο που λέει ότι θα πάρει 280. Κανονικά ναι. Κανονικά απαγορεύεται. Θα μας πει αυτά που, θα πει που λέει η ΠΑΕ Άρης. Όχι, θα το διασταυρώσω και με την πλευρά του ποδοσφαιριστή. Δεν θα πεις ποσό.
Γιατί να μην το πω. Γιατί είναι ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο. Δεν είναι ευαίσθητο προσωπικό πολύ δεδομένο. Πολύ ευαίσθητο κιόλας. Εγώ, παιδιά, δεν μπήκα καν στη διαδικασία να το πω. Πόσα λεφτά κόψανε... παίρνει ένα ποδοσφαιριστή δεν είναι ευαίσθητο προσωπικό πάρα δεδομένο. Πάρα πολύ ευαίσθητο. Ωραία, α μου κάνει μήνυση. Άμα θέλει, βαριούνται. Α πάρει τα παπάκια. Ενημερώσω... Τι κάνει, ρε. Εγώ δεν θα ενημερώσω πόσα έκοψε ο καθένα, πόσα δεν έκοψε. Εντάξει. Ναι. Γιατί με τη φιλοσοφία ότι και ακόμα και αυτοί που δεν κόψανε είναι δικαίωμά του. Εντάξει. Εντάξει. Διαβάζω για παράδειγμα. Μη πουλάνε παουξιδηλίκη, αριανηλίκη όμως και τα λοιπά έτσι, και φυλάνε το, το Θεό έτσι, και, το, έτσι, και το δικέφαλο έτσι, έτσι, και ανεβαίνουν και δείχνουν έτσι, τον κόσμο και λέει εγώ για σας και στροφυλάκια. Μέρος της δουλειάς είναι χρήσανδε. Τι είναι μέρος της δουλειάς? Okay. Το να ανεβαίνεις στην κερκίδα να και πουλάς να πουλάς το σήμα, ναι, να πουλάς παπά. Όχι, δεν είναι μέρος της δουλειάς. Μέρος της δουλειάς είναι να είσαι σωστός, να βάζεις τα κουμπάκια. Μέρος της δουλειάς είναι να βάλεις και λίγο πλάτη. Και να σου πω και κάτι. Να βάλεις και λίγο πλάτη, όχι σε κάτι. Οι ομάδες πολλές φορές κάνουν ματσακονιές και προσπαθούν να φάνε τους πέντε. Ναι, πολλές φορές. Αλλά ρε φίλε, κάτσε. Έκοψε ο άλλος πέρα 800 ευρώ. Χρήσανε. Ψάχνω να βρω τώρα. Το αναλύσαμε και πάλι. Εντάξει. Όταν, το καλό... σε, όταν σε μία δουλειά ναι. πληρώνεσαι μία του μήνα, βρέξει χιονίσει στα καλά χρόνια. Mm. Θα ναι. βάλω, όχι πλάτη θα βάλω, να μην πω τι θα βάλω. Για τον ποδοσφαιριστή όταν, δεν είναι το ίδιο που λες. Όταν το χρωστάς 2, 3, 4 μήνες, 5 και του λες πάρε 100 ευρώ, πάρε 200, πάρε 100 και μετά βάλε πλάτη. Δεν του λες 100 ευρώ. Δεν του λες 100 ευρώ, Στέργιο. Δεν του λες 100 ευρώ. Του λες είναι 80.000 ευρώ, πάρε 50. Αυτό του λες. Και στους ποδοσφαιριστές του Άρη, επειδή ξέρω ακριβώς το τι συμβαίνει με τους περισσότερους, όλοι είναι πληρωμένοι. Όλοι είναι πληρωμένοι μέχρι ένα χρονικό σημείο και είναι από το Μάρτιο και μετά δεν είναι πληρωμένοι. Δώσει συμβόλαιο, παίρναν έναντι. Αλλά όλοι τώρα που φεύγουν, σιγά σιγά στο επόμενο χρόνο θα τα πάρουν τα λεφτά όπως τα πήραν και οι προηγούμενοι. Εδώ θα τα πάρει ο Συστόν σε λίγο. Λοιπόν, θα δώσουμε το ρεπορτάζ ακριβώς τι συμβαίνει με όλες αυτές τις περιπτώσεις. Θα μας πει ο Στέργιος τι γίνεται με Βιερίνε και Μαουρίσιο. Εγώ πιο εύκολο το περίμενα το θέμα, αλλά προφανώς υπάρχει ζήτημα για να φτάσουμε τελευταία μέρα. Και προφανώς υπάρχει σοβαρό ζήτημα για τις ανανεώσεις τους. Με το Βιερίνε, να σου πω ότι δεν το περίμενα, αλλά θα μας το δώσει εσύ το ρεπορτάζ. Επικαιρότητα, ναι? Ο Ολυμπιακός ιτήθηκε και το μπλοκ του στην ΕΠΟ για την ψήφιση του διοικητικού απολογισμού. Τι θα κάνει. Αφού η ΕΠΟ είναι... Δεν ψηφίζει ο Ολυμπιακός, δεν εγκρίνει τα πεπραγμένα, αλλά θέλει να μείνει η ΕΠΟ. Είναι αυτό, η ΕΠΟ θέλει να μείνει. Αυτό. Δεν είναι παράδοξο, ρε Στέργιο. Θέλει να μείνει για να μην πας με το ισχύον. Να πούμε την πραγματικότητα στον κόσμο. Ο Ολυμπιακός θέλει να μην γίνουν εκλογές, όχι να μείνει η ΕΠΟ. Να μην γίνουν εκλογές. Γιατί επέμβει, για να μην ψηφίσει ο ΕΠΣ Καρδίτσας. Να επέμβει ο Λευτέρης. Να κάνει διαδικασία όπως βολεύει τον Ολυμπιακό. Όχι όπως βολεύει, αυτό που ζητούσε ο ΠΑΟΚ τόσα χρόνια. Ναι. Ο ΠΑΟΚ τα προηγούμενα χρόνια, πριν να είναι αυτός ο οποίος μαζί με την ΑΕΚ τώρα έχουν τους περισσότερους συμβούλους, ήθελαν να διευρυνθεί το δημοκρατικά το σώμα. Να ψηφίζουν 3.000. Όχι ο ΕΠΣ Καρδίτσας, ο Original 21. Ο ΕΠΣ Καρδίτσας θα ψηφίσει. Χρήστα δίκη, ο ΕΠΣ Πειραιά και ο ΕΠΣ Ηρακλείου θα ψηφίσει. Και εγώ λέω ότι η κυβέρνηση θα αλλάξει. Αυτή την κατάσταση mm-hmm. που έχει διαλύσει το ελληνικό ποδόσφαιρο και που ελέγχουν. Έχει διαλύσει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Βέβαια. Με τους γκυρτζίκηδες, mm-hmm. τους γκαγκάτσιδες, mm-hmm. τους γραμμένους και όλους αυτούς οι οποίοι με τη στήριξη 60 προέδρων ΕΠΣ κάνουν ό,τι θέλουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και τους βάζω όλους. Είτε λοιπόν, είναι ο γκυρτζίκης, είτε είναι ο γραμμένος. Λοιπόν, για αυτό λοιπόν να επέμβει ο Λευτέρης. Όχι ο Λευτέρης. Ο Λευτέρης θα επέμβει. Η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση, άρα. Ο υπάλληλος της κυβέρνησης Λευτέρης. Δεν είναι κυβέρνηση, είναι υπουργός, Στέργιο. Δεν είναι υπάλληλος. Πρέπει Στέργιο. Να μιλάς λίγο με σεβασμό. Όχι, είναι υπάλληλος. Επειδή είναι ένας υπουργός ο οποίος δεν κάνει. Προϊστάμενο. Δεν έχει προϊστάμενο. Επειδή είναι ένας υπουργός ο οποίος δεν κάνει τα χατήρια του ΠΑΟΚ σε αντίθεση με τους υπουργούς των προηγούμενων κυβερνήσεων. Δεν θα είναι υπάλληλος. Ένας υπουργός που κάνει μόνο του Ολυμπιακού, χρήσανδε. Όχι, αυτό το λέτε εσείς. Επειδή θέλει να επιβάλλει την νομιμότητα, του πετάτε λάσπη. Θέλει να επιβάλλει την νομιμότητα ο υπουργός. Ναι, ναι. Όπως την επέβαλε, γιατί δεν είδα όταν λέγατε ότι παρανόμως διορίστηκε ο κουμπάρος και το πήγατε μετά στο ηθικό κομμάτι το ότι είναι κουμπάρος. Νομίμως τελικά διορίστηκε ο κουμπάρος. Γιατί λέγατε ότι παρανόμως διορίστηκε. Πετούσατε τη λάσπη πάνω στο κομμάτι. Ότι τα παίρνει ο Αρκούδης, λέτε, μόλις έβγαλε αρνητική απόφαση. Πού είναι το δικαστήριο, πού είναι η δίωξη. Μελετάει ο εισαγγελέας χθες τα site τα οποία δεν βάλανε για τον Τόσκο και τις διώξεις. Βάλανε το εισαγγελέας μελετάει. Πιθανά ποινικά αδικήματα της ΕΕΑ. Εκεί το δικαστήριο και το δικαστικό ρεπορτάζ λειτουργεί. Στο θέμα που υπάρχουν δίωξη για ανθρωποκτονία από δόλο, πουθενά δεν υπήρχε στα μέσα ενημέρωση, Στέργιο. Πριν από λίγο
Η 26χρονη πάντως πέρασε το κατόπιν του εισαγγελέα με την κατηγορία της ανθρωποκτονίας με δόλο. Υπάρχουν οι φωτογραφίες. Είναι πιο σημαντική η αρπαγή του Γκουρτζίδη που έπαιζε που πρώτο θέμα από την ανθρωποκτονία από δόλο που δεν υπάρχει στα μέσα ενημέρωση. Δεν αμαλώσουμε θέμα αυτό, εντάξει. Δεν είναι θέμα να μαλώσουμε. Δεν είναι θέμα να μαλώσουμε, φίλε. Αλλά είναι σημαντικό στέλιο. Την άποψή μου την ξέρεις. Ναι. Επειδή πολλές φορές με έχεις εγκαλέσει για τον τρόπο που λειτουργώ δημοσιογραφικά στο θέμα του Σουντ, πάμε σε διαφημίσεις. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Λέω ότι το ανθρωποκτονία από δόλο είναι σημαντικότερο από το αρπαγή. Ναι, είναι. Εντάξει. Πολύ σημαντικότερο. Λέμε είναι. Όταν λοιπόν κάποιο μέσο προβάλλει απλώς, κρίσανε, το αρπαγή, κρίσανε, κρίσανε, το ανθρωποκτονία από δόλο όταν δεν γίνεται αρπαγή, να το πνίγει. Όταν την αρπαγή κατηγορείται για δικός αυτούργος μεγαλομέτωχος ΠΑΕ και την ανθρωποκτονία την κάνει ο παδός για το ποδόσφαιρο, Χρήσανθε, είναι πιο σημαντικό η αρπαγή δημοσιογράφου για το ποδόσφαιρο. Κάνεις λάθος. Σαν κοινωνικό θέμα είναι πιο σοβαρό ή κάνεις τέτοιο. Λάθος, για το ποδόσφαιρο και τον αθλητισμό είναι πιο σοβαρό μεγαλομέτωχος ΠΑΕ να κατηγορείται για αρπαγή δημοσιογράφου και για ειδική αυτουργία. Για το ποδόσφαιρο για είναι το πιο σημαντικό ότι ένας οπαδός έχασε τη ζωή του. Στέργιο, είναι επεισόδια κάνεις λάθος, για Στέργιο. Ποδόσφαιρο. Καλά, Στέργιο, ήταν οπαδί του ΠΑΟΚ. Οπαδί του ΠΑΟΚ ήταν, όπως πιστοποιείται πλέον και με τις διώξεις κτλ. Και δεν είναι πιο σημαντικό οτιδήποτε από τη ζωή ενός ανθρώπου για το ποδόσφαιρο. Γιατί χωρίς τους οπαδούς. Δεν έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο, Χρυσανδέ. Δεν έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Για γιατί η αρπαγή έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Η αρπαγή που την παίζατε πρώτο θέμα. Εντάξει, okay, κάτι τέτοιο. Κάνε υπερασπίζει το Μαρινάκι. Υπερασπίζει. Όχι, Στέργιο, κάνει λάθος. Η αρπαγή έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Επειδή έγραψε κατά του Μαρινάκη για τον Ουρένα ήταν. Τι σχέση έχει το ποδόσφαιρο, Στέργιο? Ο Μαρινάκης είναι πρόεδρος ποδοσφαιρικής ομάδας, αυτό εννοεί ο Στέργιο. Και οι οπαδοί δεν έχουν να κάνουν με το ποδόσφαιρο. Φυσικά και έχουν. Οι οπαδοί που, έγινε, που σκοτώθηκε Συμφωνώ. Ο άλλος δεν έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Συμφωνώ. Και η αρπαγή για τον Ουρένα που έγραφε ο άλλος έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Η σύγκριση του Στέργιου είναι ανεδαφική. Είναι λάθος, Στέργιο. Πες και μια φορά ότι είναι. Δεν με νοιάζει. Θα έπρεπε να σε νοιάζει. Στέργιο, γιατί σκοτώθηκε άνθρωπο. Δεν είπα ότι με νοιάζει για το. Μα για το μου λε ότι δεν έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Δεν με νοιάζει για την άποψή σα, αν είμαι λάθος ή όχι. Δεν με νοιάζει. Α, εντάξει. Okay, εντάξει. Είναι δυνατόν να πω ότι δεν με νοιάζει για έναν άνθρωπο. Πού το ξαναπεί. Ναι, δεν γίνεται να λε όμω ότι η αρπαγή για τον Ουρένα το δημοσίευμα έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο επειδή είναι ηθικό αυτούργο κάποιο. Για τον ελληνικό αθλητισμό θεωρώ ξανά λοιπόν ότι είναι πιο σημαντικό. Πιο σημαντικό είναι ο θάνατο. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό. Αυτό είναι. Το πιο σημαντικό από όλα, Στέργιο, είναι ο θάνατος. Δυστυχώς. Είναι ανθρώπινη ζωή. Και αν ήταν ανάποδα, χτύπα ξύλο να μην γίνει ποτέ. Αν ήταν ανάποδα. Αν, με τον Άσο δεν έγινε αν την αρπαγή την έκανε ο Μελισανίδης, παράδειγμα. Και το θάνατο τον έκανε. Αυτό σου λέω. Του Νάσου η αντιμετώπιση των μέσων ενημέρωση που δεν γράφουν λέξεις για τον Τόσκο είναι η ίδια. Τσίριζαν. Τσίριζαν τα φιλαράκια. Αυτό λέω. Αυτό λέω, Στέργιο. Τσίριζαν ότι τα μέσα ενημέρωση όλα και βάζω και εμένα. Τι και Κώστα, εντάξει. Ίδια στον Άσο και για τον Τόσκο και για όλου. Ίδια η διαστάση. Ίδια. Όχι, ίδια. Γιατί το Τόσκο δεν έχει γραφτεί ακόμα. Από το πρωί δεν λέγανε τίποτα. Εμένα με άκουγε να. Από το πρωί δεν λέγανε. Δεν άκουσα εσένα. Από τον Άσο τα προηγούμενα χρόνια και τσίριζαν. Ούτε για τον Τόσκο βγήκε να πει. Από το πρωί δεν λέγανε τίποτα. Και ούτε λένε και ούτε έχουν γράψει. Για τον Άσο τσίριζαν και είχαν βγάλει κατηγορία. Δεν υπάρχει να δεν και ενόχου όλο τον κόσμο τώρα. Και εγώ το λέω για το Μαρινάκι. Για το Μαρινάκι το ίδιο λέω. Να αποδοθεί δικαιοσύνη, να μιλήσει με το Μαρινάκι. Να αποδοθεί δικαιοσύνη και τα δικαστήρια. Εγώ έχω ξαναπεί και το κλείνω το θέμα και δεν ξαναφέρομαι. Αν πέντε ανακέφαλοι δώσουν ραντεβού σήμερα το βράδυ στην Καμάρα με πέντε ανακέφαλου του ΠΑΟ και άλλου πέντε του Ηρακλή και αφήνουν και πέντε ανακέφαλοι του Άρη και πλακωθούν μεταξύ του, δεν με νοιάζει καθόλου εμένα σαν δημοσιογράφο του ΠΑΟ. Ναι. Εντάξει. Ναι, αλλά αν αποτέλεσμα αυτό έχει να σκοτωθεί ένα οπαδό, δεν σε νοιάζει καθόλου. Με νοιάζει τραγικό δεν έχει σχέση με το ποδόσφαιρο. Για λες, μένα όχι. Είπες ότι, α, και έχει σχέση, παλιά με, και έχει σχέση για με το ποδόσφαιρο, δηλαδή η αρπαγή δημοσιογράφου. Ναι, είναι μεγαλομέτωχος. Που πήγε. Μα γιατί δεν τον πήρε για το ποδόσφαιρο, για τον Ουρένα τον πήρε. Στέργιο, για δημοσίευμα για τον Ουρένα. Τον μπέρδεψες λίγο, Στέργιο. Άστο, δεν το έχω καθόλου μπερδεμένο, Κώστα. Θες άλλο να δείξεις. Δεν το έχω καθόλου μπερδεμένο. Δεν το έχω καθόλου μπερδεμένο. Καλά τώρα, συγκρίνεις την ανθρώπινη ζωή με την αρπαγή. Που πήγε και τον απείλησε. Και είπε ότι είναι και σημαντικότερο. Για το ποδόσφαιρο. Ποιο ποδόσφαιρο. Και οι άλλοι για το ποδόσφαιρο σκοτωθήκαν, Στέργιο. Στο μάτσι ήρθαν δύο άλλο. Και τον ορμήξανε. Πιστεύεις για το ποδόσφαιρο οι άλλοι πλακώνουν κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ πλακώνονται κάθε βράδυ στην πόλη και το ποδόσφαιρο είναι. Με αφορμή το ποδόσφαιρο. Και τον. Συγγνώμη, επειδή φορούσε το κασκόλ του Άρη και ο παδί του Πάου. Για ποιο λόγο του πήγανε και του είπανε. Για τι ελληνοβουλγαρικέ σχέσει. Περάσε και του είδανε και λέει αυτή είναι καλή, πάμε. Άσε τώρα, αφού τα ξέρουμε. Και για το άλλο και το άλλο με αφορμή το ποδόσφαιρο ήταν. Τι να κάνουμε. Και του Νάσου ήταν για το ποδόσφαιρο. Για το ποδόσφαιρο. Τι να κάνουμε δηλαδή. Δεν ήταν για το ποδόσφαιρο. Απλά για τον Άσο έπεσε όλη η πόλη από το πρώτο δευτερόλεπτο. Ξαφνικά. Και τώρα μαγκαμούγκα. Μαγκαμούγκα τώρα.
Λοιπόν, τελειώσαμε. Η δικαιοσύνη είναι αυτή που πρέπει. Ακριβώς. Εγώ έκανα ένα σχόλιο Στέργιο, γιατί με ενοχλεί το ότι ένα τόσο σημαντικό ζήτημα δεν, έχει, δεν τη χάνει προβολής. Και αντιλαμβάνομαι το λόγο. Τώρα αρχίζει να τη χάνει. Που δεν τη χάνει. Τώρα γιατί πήγε η άλλη στον εισαγγελέα. Τώρα αρχίζει. Για τον Άσο έχει την ίδια κάψα. Όχι βέβαια. Γιατί δεν ανατροπνίζει τον Άσο. Γιατί δεν είναι. Γιατί? Φυσικά. Είναι το... Γιατί είναι δεν ήταν ομάδας, το μου. Είναι άλλη ομάδα. Ναι, ήταν πάω Κυρακλή. Ναι, ήταν πάω Κυρακλή Στέργιο. Γιατί έβγαινε εσύ και ούριαζε. Δεν είχα ιδέα. Δεν με παίρνουν 100 αναγνώστε μου στο λαμπαουτάρι να μου πούνε ψάξει το θέμα. Φυσικά. Εντάξει, τώρα δεν μιλάμε για την υποκειμενική στάση ενός δημοσιογράφου. Εμείς μιλάμε για τα media, όχι εγώ προσωπικά. Μιλάμε γενικά. Εγώ σου λέω ότι ένα θέμα. Να σου πω κάτι. Υπάρχουν και media τα οποία δεν ασχολήθηκαν ούτε με τον Κουρτζίδη, ούτε με τον Τόσκο, ούτε με οτιδήποτε και γράφουν. Να σου πω κάτι. Και γράφουν για το ποδόσφαιρο μόνο. Εγώ δεν θα εγκαλέσω αυτά τα μέσα. Αλλά δεν γίνεται κάποια μέσα, ρε Συστέργιο, το ένα θέμα να το έχουν εκεί πέρα πάνω και καλώς το έχουν, γιατί υπάρχει εμπλοκή, όπως λες, μεγαλομετόχου. Έτσι πρέπει να κάνουν. Γιατί δεν γίνεται κανένας μεγαλομέτωχος σε καμία ομάδα, κανένας πρόεδρος, κανένας παράγοντας, κανένας να έχει εγκληματική στάση. Διάλειμμα και την ίδια στιγμή, τελειώνω, και την ίδια στιγμή στο αυτό το θέμα να μην υπάρχει πουθενά. Αυτό λέω. Όταν δεις πουθενά. Στα μέσα που προβάλλανε πρώτο το συγκεκριμένο ζήτημα, να μην έχουν το θέμα αυτό. Χθες το βράδυ που βγήκε. Και το δεν υπήρχε. Εγώ το ψάξα όλα τα μέσα σε δύο μέσα. Και υπήρχε. Το αντίθετο, βέβαια, έτσι. Και το αντίθετο. Και το ανάποδο. Και το αντίθετο. Όταν είναι για τον μεγαλομέτωχο του άλλου. Και το αντίθετο. Μα αυτό αναδεικνύω. Δεν βάζω χρώματα. Ο Στέργιος το πάει με χρώματα. Επικοινωνία. Επικοινωνία. Λοιπόν, αυτό πάμε σε διαφημίσεις. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε λίγο με περισσότερη ανάλυση και με συνεντεύξεις. Και για ποδόσφαιρο και συνεντεύξεις και όλα τα συναφή. Λοιπόν. Εδώ είμαστε. Συνεχίζουμε. Πλέον μπήκαμε δεύτερο ημίωρο. Στην ουσία μπαίνουμε τελευταίο τετάρτο του δεύτερου ημιώρου, γιατί φάγαμε λίγο στην αρχή. Θα πάμε και στα υπόλοιπα ζητήματα. Να πούμε απλά για να κλείσουμε το θέμα που ξεκινήσαμε, ότι η κατηγορούμενη πριν από λίγο πέρασε και το κατόφλι της ανακρίτριας. Υπάρχουν και σχετικά φωτορεπορτάζ και τα λοιπά πλέον. Έχει πάρει διαστάσεις το θέμα με δεδομένο ότι υπάρχει και ανακοίνωση αστυνομίας. Θα το παρακολουθούμε το ζήτημα πλέον. Πάμε στο κομμάτι της δικαιοσύνης. Η αστυνομία έκανε ό,τι ήταν να κάνει. Πάμε στο κομμάτι της δικαιοσύνης και βέβαια μην ξεχνάμε ότι θα υπάρχει και η κύρια δίκη και για τους δύο κατηγορούμενους, οι οποίοι αρχικά είχαν συλληφθεί, γιατί τώρα μιλάμε για 5 συν την κοπέλα 6. Υπάρχουν και οι δύο κατηγορούμενοι που είχαν συλληφθεί εκείνες τις πρώτες μέρες του περιστατικού. Ο ένας έχει αφαιθεί ελεύθερος με περιοριστικούς όρους κατευθείαν. Ο δεύτερος είχε προφυλακιστεί και είχε απελευθερωθεί λίγες μέρες. Κάνα μήνα νομίζω έχει, με ειδική διάταξη ανακρίτριας Θεσσαλονίκης. Για όλους αυτούς θα υπάρξει δικάσιμος και δίκη. Να πω ότι η οικογένεια του Τόσκο έχει ορίσει φυσικά δικηγόρο, η οποία είναι Βουλγάρα, αλλά ζει και εργάζεται στη Θεσσαλονίκη. Άρα συνδέει τις δύο περιπτώσεις και είναι αυτή η οποία θα παρακολουθεί το θέμα πολύ στενά. Και υπάρχει και από τον Άρη μια επιστασία, να το πω κατά κάποιο τρόπο, του θέματος, χωρίς όμως να έχει ο Άρης νομική υποστήριξη του ζητήματος, να κάνει νομική υποστήριξη του ζητήματος. Δεν είναι διάδικος δηλαδή. Έτσι. Αυτό για να το ξεκαθαρίσω, γιατί με ρωτάει και ένας φίλος γιατί δεν έχει κάνει ο Άρης και τα λοιπά. Γιατί παιδιά, μιλάμε τώρα για κάτι το οποίο γίνεται από την πλευρά της πολιτείας. Δεν είναι μια διαμάχη Άρη, πάω Ολυμπιακού να κάνω πρόσθετη παρέμβαση ή οτιδήποτε άλλο. Μιλάμε για μια διαδικασία με βάση τους νόμους του κράτους. Έτσι. Λοιπόν, αυτά με το συγκεκριμένο ζήτημα. Αν υπάρχει κάτι νεότερο, θα σας ενημερώσουμε. Και το απόγευμα στο Λαμπαοτάρης ενδεχομένως να έχουμε και μια σημαντική συνέντευξη για το συγκεκριμένο θέμα, για να προσπαθήσουμε να διαφωτίσουμε όσο δυνατόν περισσότερο για την υπόθεση. Συνεχίζοντας, να πάμε και λίγο στα. Βασικά δεν είναι καθαρά αγωνιστικά. Θες να μας πεις πρώτα για Βιερίνια Μαουρίτσιο, ναι, και ναι, μετά να πω και εγώ για Κουέστα κτλ. Θέλω και να πω για Αυγενάκη, θέλω να πω. Α, ό,τι θέλεις. Γιατί εχθές είπες ότι αυτό που γράφουν τα μέσα, ότι ήθελε να κάνει το Τελεσίδη και αμετάκλητη, το γράφουν τα δικά σας μέσα, είπες, και είπες ναι. Φέρ το γραμμένο. Έτσι είπες, Κρίσανδε. Ναι. Εντάξει. Ναι. Τελικά αποδείχθηκε στην πρώτη κατάσταση της τροπολογίας ότι όντως αυτό ήθελε να κάνει ο Αυγενάκης και αυτό έκανε. Να κάνει λάθος το Τελεσίδη και να το κάνει αμετάκλητη. Λάθος του. Δεν το είχα δει κι εγώ. Μπορείς να μου πεις αυτό ποιον μπορεί να εξυπηρετούσε, ας πούμε, ή έτσι και σκέφτομαι, να... σκέφτομαι διάφορους παράγοντες, ναι, στον χώρο του ελληνικού ποδοσφαίρου χωρίς να έχουν καταδικαστεί ακόμα, αλλά που έχουν τέτοιες ίδιες διώξεις. Να πω ονόματα πριν καταδικαστούν δεν είναι σωστό. Ναι. Αλλά όλοι σκεφτόμαστε κάποιον.
Εύσομο. Παράγοντα. Λάθος του και διορθώθηκε. Η κατακραυγή ήταν πολύ μεγάλη. Λογικό. Και πάλι εκ των υστέρων για ακόμη μια φορά αλλάχτηκε. Εντάξει, ναι, το θετικό όμως πρέπει να αναγνωρίσουμε το εξής. Ναι. Να αναγνωρίσουμε το εξής σε αυτή την κυβέρνηση. Ότι όταν υπάρχει κατακραυγή για κάτι λάθος, το διορθώνει. Ενώ το έχουμε το δει στο παρελθόν. Αυτό είναι το σύστημα αυτό. Ναι, ναι. Παρ' όλα αυτά η ουσία του πράγματος. Πειράζει του υπουργού, υφυπουργού και ο πρωθυπουργό αυτό που τα διορθώνει όλα. Η ουσία του πράγματος δεν είναι το διορθώνει ο πρωθυπουργό. Υπάρχει όμως κοινοβουλευτική ομάδα. Δεν είναι έτσι ο τρόπος. Δεν είναι μπακάλικο. Υπάρχει κοινοβουλευτική ομάδα. Περνάει αυτό που γίνεται, για να ξέρει. Λέγεται διαβούλευση. Ο υπουργό φέρνει, ο αρμόδιο υπουργό ή υφυπουργό φέρνει για διαβούλευση. Και σε πάρα πολλέ περιπτώσει και το ίδιο το κόμμα, γιατί. Αν δεις λίγο το ρεπορτάζ για τα συγκεκριμένα, αντέθεσαν και βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Και το αλλάξανε. Δεν το άλλαξε ο πρωθυπουργός. Δεν είναι αυτό το παραμύθι ότι α, θέλουμε να παρουσιάζουμε καλό το Μητσοτάκη. Αλλά θα σου πω και το εξής. Στην ουσία του πράγματος, ακόμα και αν είναι ένα επικοινωνιακό σχέδιο, να το παρουσιάζουμε έτσι για να το διορθώνουμε μετά, που δεν μπορώ να αντιληφθώ ποιος σκέφτεται μια επικοινωνία η οποία επιφέρει φθορά στην κυβέρνηση, χωρίς την ουσία να υπάρχει φθορά στο τέλος της ημέρας γιατί ψηφίζεται το σωστό. Θα σου πω όμως ότι ψηφίζεται το σωστό. Ενώ στις προηγούμενες καταστάσεις και την προηγούμενη κυβέρνηση, παρά την κατακραυγή, περνούσανε αυτά τα θέματα. Ωραία. Εγώ θέλω να πω λοιπόν ότι έχει καταλάβει όλος ο κόσμος ποιος είναι ο ρόλος του Αβγενάκη, ποια συμφέροντα εξυπηρετεί από την αρχή της θητείας του μέχρι τώρα. Κάθε του κίνηση είναι μελετημένη και συμπτωματικά θα πω εγώ, ευνοεί πάντα μία κατεύθυνση. Okay. Ο άνθρωπος αυτός όλο φεύγει. Γιατί όλο δεν, ο πρωθυπουργό δεν είναι ικανοποιημένο και στην πρώτη ανασχηματισμό στον πρώτο θα φύγει και δεν μπορεί υπήρξε να φύγει και νωρίτερα. Ποτέ τέτοιο ζήτημα, να ξέρει. Ναι. Τώρα υπάρχει θέμα. Όλε τι προηγούμενε φορέ δεν υπήρξε. Εδώ και πέντε μήνε έχει γραφτεί. Επίση δεν ισχύει αυτό που λες ότι πάντα ευνοεί κάποιον, γιατί η τροπολογία για το μη υποβιβασμό του ΠΑΟΚ ευνόησε τον ΠΑΟΚ και την Ξάνθη. Δεν ευνόησε τον Ολυμπιακό. Η τροπολογία, η πιο σημαντική από όλα όσα έχουν γίνει, έχουν ευνοήσει τον ΠΑΟΚ. Δεν έχει ευνοήσει τον Άρη. Λέζατε, είναι ένα μέρος ενός σχεδίου, λέω εγώ. Μάλιστα, σχέδιο. Το ίδιο λέω από το Δεκέμβριο, όχι τώρα. Το έργο το είχα το λέω μπροστά μου. Είναι, αλλά σε έσωσε ένα δεσιτέριο. Μπορεί να σώσει και εμένα και να λέτε ότι είναι σχέδιο. Να με σώσουν, να μην πληρώσω τίποτα στο συστόν και σε αυτού και να λέτε ότι με σώσε. Γιατί το λέτε χωρίς να το έχει κάνει. Επί ένα μήνα το άκουγα. Ότι με κυβερνητική παρέμβαση θα σώσουν κτλ. Και δεν έκαναν τίποτα. Ένα σχέδιο το οποίο όμως έσωσε εσάς. Α, σας έριχνε και α λειτουργούσε το σχέδιο. Δεν είναι έτσι όπως το λέτε, παιδιά. Δεν είναι. Η ρητορική αυτή δεν ισχύει. Έχει ευνοήσει και εσάς. Είναι όπως το λέτε εσύ. Η άποψή μου. Δεν είναι όπως τα λέμε εμείς. Άποψη. Δεν λες η άποψή μου. Ξέρεις τι λες. Δεν είναι όπως τα λέτε. Η άποψή μου αυτή είναι. Ότι δεν είναι έτσι όπως τα λέτε. Ότι η άποψή μου είναι άλλη. Δηλαδή, συγγνώμη, τι έκανε. Θα παίξουμε τώρα την υπηαγωγή. Ο Στέργιος εννοεί ότι η τροπολογία έγινε με μακροπρόθεσμο στόχο να βοηθηθούν και άλλοι. Όχι. Η τροπολογία έγινε, Κώστα, εάν τυχόν αποφασίσει η Επιτροπή Διοντολογίας να υποβιβαστεί ο Ολυμπιακός. Να σωθεί ο Ολυμπιακός και να κουνάνε το δάχτυλο και άμα δεν. Άμα δεν το αποφασίσει, θα είστε μόνοι σε ευνοημένοι. Αλλά εγώ ας υποθέσω ότι ισχύει αυτό που λες. Άρα έγινε μια τροπολογία και σώθηκε ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός. Σωστά. Εγώ σε δέχομαι αυτό που λες. Ότι μακροπρόθεσμα γι' αυτό το κάνω. Πάλι δεν θα πω στην κουβέντα αυτή. Εντάξει, δεν θα σου κάνω την χάρη. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει δικαστεί. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει δικαστεί. Αν το καταλαβαίνεις εσύ, είσαι από τους λίγους της πόλης. Όχι, κάνεις λάθος. Οι μόνοι που λέτε ότι δεν έχετε δικαστεί είστε οι ΠΑΟΞίδες. Όλοι οι υπόλοιποι λένε ότι καταδικάστηκες. Αφού έχεις. Σε δύο βαθμούς έχεις καταδικαστεί. Γιατί πήγες στο ΚΑΣ τότε. Φίλε, έχεις στον υπέρτατο βαθμό στην Ελλάδα. Καταδικάστηκες. Θα σου φέρω αύριο τα σκεπτικά των δύο δικαστηρίων. Θα στα διαβάσω, δεν θα με διακόψεις. Θα στα διαβάσω και πολύ αργότερα. Άκου να σου πω κάτι. Άκου να σου πω κάτι. Είχα κάνει όταν έφυγα από την TV 100, έκανα μία αγωγή και ζητούσα χρήματα που θεωρούσα εγώ ότι δικαιούμουν. Από την TV 100 για να καταλάβεις. Βγήκε λοιπόν η απόφαση και ξέρεις τι έλεγε η απόφαση, Στέργιο. Η απόφαση έλεγε ότι δεν σου επιδικάζουμε τα χρήματα γιατί την ίδια χρονική περίοδο δούλευες και στο Μετροσπορ. Κάνω λοιπόν έφεση και στέλνω όλα τα αποδεικτικά που λέει ότι εγώ από το Μετροσπορ έφυγα το 2007 και στην TV 100 δούλευα το 2011, το 2010, το 2009. Βγαίνει το εφετείο και λέει, ενώ έχω φύγει το Δεκέμβριο του 2007 το Μετροσπορ και βγαίνει το εφετείο και λέει, επειδή δούλευες και στο Μετροσπορ την ίδια χρονική περίοδο. Δεν θα πάρεις τα λεφτά. Ποια είναι η απόφαση? Το σκεπτικό έλεγε κάτι το οποίο δεν ίσχυε. Γιατί δεν δούλευα στο Μετροσπορ. Αλλά παρόλα αυτά η απόφαση είναι ότι πήρα τα παπάκια μου. Αυτή είναι η απόφαση. Η απόφαση του πρωτοβάθμου είναι μείον 7. Η απόφαση του δευτεροβάθμου είναι μείον 7. Το γιατί την πήρε αυτή την απόφαση το πρωτοβάθμιο και το δευτεροβάθμιο, για να βγάλουν τον ποπό τους απ' έξω και να λέτε σε αυτό το πράγμα, δεν με ενδιαφέρει. Η απόφαση είναι μείον 7. Στο βαθμολογικό πίνακα τη Super League λέει μείον 7. Και εσείς μας λέτε δεν υπάρχει απόφαση. Εξοργίζετε όλους τους ανθρώπους, δε φίλε.
Μόνο εσείς το λέτε αυτό το πράγμα. Υπάρχει απόφαση για μείον 7, αλλά δεν υπάρχει μείον 7. Ε, πώς δεν υπάρχει. Υπάρχει απόφαση. Τι να κάνουμε τώρα, από το που ξεκινάει η απόφαση και αν η επιτροπή ήταν το ένα και το άλλο ή οτιδήποτε άλλο. Εσείς οι ίδιοι μας λέγατε ότι αν θέλει ο δικαστής, την αλλάζει. Λέγατε εσείς οι ίδιοι, σε αντίθεση με αυτό που έλεγα εγώ, ότι δεν είναι δεσμευτική. Και σε αποφάσεις σου γράψαν ότι είναι δεσμευτική. Ε, αποφασίστε πια. Αποφασίστε, έχετε εκτεθεί ανεπανόρθωτο στο θέμα αυτό με την Ξάνθη, ρε Στέργιο. Τι να κάνουμε τώρα, δεν τα κάνατε σωστά. Έχετε εκτεθεί όλοι. Δεν φταίμε εμείς που η αλήθεια. Την άποψή μου. Ότι έχουμε εκτεθεί. Την άποψή μου λέω. Δεν λέω κάτι άλλο. Μια άλλη. Ποιος έχει εκτεθεί. Εντάξει, σεβαστή η άποψή σου, αλλά είναι διαφορετική η δική απλώς μου. Απλώς ίσως επειδή τσιρίζει λίγο παραπάνω. Εντάξει. Εντάξει, να κερδίζει εντυπώσεις. Την ουσία δεν μπορεί όσο να κερδίσει. Και να τσιρι... η ουσία μέχρι στιγμής είναι δύο καταδικαστικές αποφάσεις okay. Και μία από τη Νέα Τρεις. Okay. Ε, τι ε, okay. Σε λίγο θα βγάλει και το ΚΑΣ και θα μας λέτε ότι το ΚΑΣ μπήκε στην ουσία. Θα μας λέτε ότι το ΚΑΣ. Αν βγει το ΚΑΣ και σε δικαιώσει, θα πω σε δικαίωση. Μπράβο, σε δικαίωση, τελείωσε. Δεν το ξαναλέω. Δικαιώθηκες από το ΚΑΣ. Αλλά άμα βγει και το ΚΑΣ σε τέτοιο, τι θα πείτε τότε. Ότι δεν μπήκε στην ουσία την υπόθεση και το ΚΑΣ. Δηλαδή ήμαρτον πια. Εντάξει, και τι να κάνουμε. Η τροπολογία, αυτή η συγκεκριμένη, για την οποία είναι έκθετη η Νέα Δημοκρατία, το αγαπημένο μου κόμμα, όπως λες, που δεν με ενδιαφέρει όμως εμένα όταν πρόκειται για τον Άρη, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι έκθετη, σε έσωσε. Γιατί αν δεν υπήρχε η τροπολογία, θα είχε πέσει. Okay. Να πέσει και ο Ολυμπιακός μαζί σου. Σε στήσανε και έπεσε, αλλά θα είχε πέσει. Και εγώ με στήσανε και τον Ηρακλή το στήσανε, αλλά πέσαμε. Mm-hmm. Πέσαμε. Δεν υπήρχε καμία τροπολογία να βγει για τον Ηρακλή και να πει εκείνη τη στιγμή, σώζεσαι. Έτσι. Έκανε την, την πλαστή φορολογική, μπράβο, πολύ ωραία, σε πιάσαμε. Αλλά επειδή είσαι ο Ηρακλής, σε σώζω. Δεν έγινε και την κοινωνική ειρήνη εδώ, και θα χωρίσω την Ελλάδα στα δύο. Εδώ αλλάξαν την ποινή και πέσαμε. Βρεάστο, εγώ σου λέω. Πες ότι ήσουν ένοχος, όπως είναι ο Ολυμπιακός παράδειγμα τώρα. Και γι' αυτό το σώζουνε. Δεν έγινε. Είναι λογική αυτή. Να πέσετε μαζί, ρε φίλε. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Είναι δηλαδή δικαιολογία το ότι επειδή το φτιάξανε για να σώσουν τον Ολυμπιακό, άρα σώσαν και εμένα. Ναι, αλλά σε σώσανε. Αυτό λέμε. Ναι. Σε σώσανε. Εμένα δεν με σώσανε. Δεν έβγαλαν μια τροπολογία να πούνε τα χρέη του χαρίζονται παίζει στην ΑΕθνική. Στη Γάμα πήγα. Και μου βρουν βρουν μου έκανες και κοκκινόχωμα και το ξαναλέ. Σε δύο χρόνια θα ξαναπέσεις. Άμα σε δύο χρόνια δημιουργήσω χρέη οτιδήποτε, αλλά έρθει μια κυβέρνηση και μου πει τα χαρίζω και δεν πέφτεις, θα είναι παρέμβαση. Αλλά λέω και εγώ το έκαναν γιατί θα φύγει ο Ιβάν σε ένα χρόνο. Και επειδή θα φύγει ο Ιβάν σε ένα χρόνο, τη βγάλανε την τροπολογία για να σώσει τον ΠΑΟ ξένα. Αυτό να λέω. Τέλος πάντων. Εντάξει, τα είπες. Ε, τα είπα. Ωραία. Λοιπόν. Να πάμε σε αγωνιστικά. Να διευκρινίσω τα μηνύματα. Ό,τι θες. Γιατί όλα και σένα είναι. Ωραία, ευχαριστώ. Τσαλτίδη, πάλι προπαγανδίζεις. Δεν διστάζεις να το κάνεις βάζοντας και νεκρούς μπροστά, λέει ο 6980. Ποια είναι η προπαγάνδα που κάνω, φίλε? Δεν σκοτώθηκε το άνθρωπο? Είναι ψέματα δηλαδή ότι σκοτώθηκε ο άνθρωπος? Είναι ψέματα ότι συνελήφθη? Να το διαβάσω λίγο μία για να προλάβουμε. Σταμάτα να τσιρίζεις, Τσαλτίδη. Λοιπόν, Τσαλτίδη, πάλι σχίζεις τα ρούχα σου και τον Ολυμπιακό. Φτάνει, θα μείνεις χωρίς ρούχα στο τέλος. Χρήσα να δεις ξεπεράσει τον Κούγια, είσαι ο μεγαλύτερος υποστηρικτής του Ολυμπιακού. Πήρες μεταγραφή στο Μέγκα. Δεν πήρα, άλλος, μακάρι να πάρω. Εφόσον ο Γιαννάκης έχει φέρει την κυβέρνηση σε δύσκολη θέση πολλές φορές, πώς εξηγείται τη δύναμη του πρόεδρου του Ολυμπιακού να κρατάει στη θέση του έναν επικίνδυνο υφυπουργό? Εγώ λέω σαν απάντηση τη δουλειά του κάνει ο Λευτέρης Αυγιαννάκης και μια χαρά τη φέρει πέρα. Και ο 6984 μας στείλουν, διδάσκουν ήθος περί επιρροής με δανεικούς που δεν είναι δανεικοί και μετά υποτίθεται μας σώζουν. Λέει ο 6984. Αυτό μάλλον για σένα πάει. Κρίσανε το ιδανική που δεν είναι ιδανική. Μάλλον. Και μετά μας σώζουν. Στο τουρμισάι. Ναι, είναι αυτό που έλεγα. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Την έχω πει από το Δεκέμβριο. Πριν καν ξεκινήσει η διαδικασία από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Ένα πάρα πολύ ωραίο σχέδιο. Δυστυχώς ο ΠΑΟΚ δεν το είδε νωρίς. Ποια είναι η Μαρούπα, ποιος είναι ο Αρκούδης, ποιος είναι ο Κουμπάρος, ποιος είναι ο Μπατζανάκης, ποιοι είναι από το Πανεπιστήμιο Πειραιά, ποιοι συναντιούνται το βράδυ η ώρα 11 με ανθρώπους του Ολυμπιακού για να δώσουν γνωμοδότηση. Και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Δεν το είδε από νωρίς ο ΠΑΟΚ. Εγώ την είχα πει την άποψή μου Γενάρη Χρύσανθε. Σε αυτή την επιτροπή μπροστά έπρεπε ο ΠΑΟΚ να το κάνει γιάμπαλο. Να σε ρωτήσω κάτι. Να φεύγουν γραφεία και, αυτή... και να κερδίσει ο ΠΑΟΚ να αλλάξει η επιτροπή. Η επιτροπή αυτή πήγε και αγόρασε το ξενοδοχείο 10 εκατομμύρια. Ο ανιψιός του Ιβάν πήγε, έβαλε τον ανιψιό του Ιβάν και πήγε αγόρασε 10 εκατομμύρια το ξενοδοχείο λέει και κάπου, ό,τι άλλο έγινε. Κάπου ότι αν ένα συγγενής τρίτου βαθμού αγοράζει ένα ξενοδοχείο στο οποίο προπονεί μια ομάδα είναι κυριαρχική επιρροή ή πολυδιοκτησία. Όχι, λέει όμως ότι αν το ξενοδοχείο είναι εγκαταστάσεις της ομάδας και ο πρόεδρος της ομάδας είναι και στο διοικητικό συμβούλιο της εταιρείας που το αγοράζει, είναι. Αυτό δεν το λέτε στον κόσμο, της Βιαλάντ. Είναι.
Όταν ο Πιαλόγλου είναι και στα δύο διοικητικά συμβούλια μαζί με τον Χαλβά, πώς το λέγανε τον άλλον. Δεν του βγήκανε τα κουκιά, χρήσατε να αποδείξουν πολιτιοκτησία, το ρίξαν στην κυριαρχική επιρροή. Το ίδιο είναι, Στέριο. Α, το ίδιο είναι. Ναι, η κυριαρχική επιρροή, αυτό είναι. Ότι ασκείται κυριαρχική επιρροή. Δεν είναι το ίδιο, χρήσατε. Η πολιτιοκτησία σημαίνει έχουμε τον ίδιο ιδιοκτήτη με την κυριαρχική επιρροή που ανακάλυψε η Μαρούπα και με ο Αρκούτη κτλ. Εντάξει. Που ανακάλυψε η Μαρούπα. Ναι. Ο Καλπαζίδης, αυτός ο οποίος είναι στο μάτι του Κυκλώνα, μπορεί να βγει να πει, ναι, παιδιά, τι λέτε. Τι μπούρδες λέτε. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με την Ξάνθη και τον ΠΑΟΚ. Πού είναι. Δεν είναι δείγμα ενοχής αυτό. Πες μου, εσύ, άμα δεν το βλέπεις δείγμα ενοχής, πες μου. Να καταλάβω. Πούντος ο Ανιψιός. Ο τρίτος βαθμός συγγένειας. Εντάξει τώρα, κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Okay. Okay. Ναι, και μετά μου λέτε για τον Τουρμισάη. Τρέλα σας πουλάω και εγώ με τον Τουρμισάη. Όταν εσείς με κοροϊδεύετε μέσα στα μούτρα μου με τους φασίδιδες, με αυτό με έξι δανεικούς στο Βόλο, με όλα αυτά που γίνονται, και εγώ θα σας μιλάω τρέλα, ρε Στέριο. Το ίδιο θα κάνω κι εγώ. Εντάξει, οκ. Okay. Θα υπάρχουν πράγματα που θα μιλάμε σοβαρά και πράγματα που θα σας πουλάω τρέλα. Τι θα κάνουμε τώρα δηλαδή. Εντάξει. Τρέλα πουλάμε και δεν είμαστε καλά. Αυτό είναι Ηρακλή. Το Γενάρη δεν πουλούσε τρέλα. Έσχισε τα ρούχα ότι ο παίκτης είναι αγορά κανονικά κτλ. Και ακούσαμε μάλιστα το αμήνυτο ότι στην αρχή τον δανειστήκαμε. Αλλά μετά, και μετά τον, αγοράσαμε. Τον αγοράσαμε και μάθαμε χθες ότι είναι. Και τον ξαναπουλήσαμε. Αγορά με το ξαναπουλήσαμε. Το ξαναπουλήσαμε τώρα. Εντάξει. Το ξαναδώσαμε πίσω και πήραμε 2 εκατομμύρια. Για να κρατήσουμε όλους τους παίκτες και να έρθουμε αξιοπρεπώς στην Ελλάδα. Πολύ πιθανό. Ωραία. Γιατί αλλιώς δεν έχω χρήματα. Γιατί δεν βλέπεις. Μια χαρά πληρωμένη παίκτη μας. Ο δικός σου η αρχηγάρα και ο Μαωρίσιο η παιχτάρα δεν έχουν κλείσει σήμερα. Οι δικοί μου παίξανε χθες, υπογράψανε. Μια χαρά. Πιο γρήγορα υπογράψανε. Τουλάχιστον θα έχεις 15 να κατεβάσεις τα μάτσα. Ναι, ακριβώς. Καλό είναι αυτό. Ναι, φυσικά τι. Εντάξει. Λοιπόν. Μηνύματα για τα γυαλιά, FM και ενώ ονοματεπώνυμο στο 54-2-2-2. Ωραία. Να πάμε στο break, θα πούμε μετά τα αγωνιστικά και για το ζήτημα αυτό που απασχολεί και τον Άρη και τον ΠΑΟΚ. Με τις ανανεώσεις συμβολέων. Σήμερα είναι η τελευταία μέρα, παιδιά, έτσι. Δηλαδή, μετά αύριο τι γίνεται. Αν δεν συμφωνήσουν και δεν υπογράψουν οι υποδοσφαιριστές, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει το αυριανό παιχνίδι. Από αύριο γενικότερα. Θα το δώσουμε όλο το ρεπορτάζ και για τους παίκτες του Άρη και για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Και θα δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Συνεχίζουμε. Πάμε για τη δεύτερη ώρα. Μαζί μας τα For All. Τα καλύτερα καταστήματα βέβαια ταχείας εξυπηρέτησης. Επιλέξτε προϊόντα με τη σήμανση 7 Years for All και πάρτε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό γενεθλίων. 50 μεγάλοι νικητές για 50 μεγάλα δώρα. Ένα πεζό 208 το πρώτο δώρο. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τα δώρα και το διαγωνισμό forallstores.gr με 4 μπροστά έτσι. forallstores.gr και κερδίζετε σκούτερ, ποδήλατα πεζό, 7 κινητά, 7 PlayStation, 7 Nikon DSLR. Και φυσικά όλα αυτά με τα κουπόνια συμμετοχής που κερδίζετε εφόσον αγοράσετε παγωτά, επώνυμα προϊόντα Energy Drink. Καφέδες και το καλύτερο ρόφημα καφέ της πόλης, Μπαρονές Αράμπικα 100%. Μαζί μας και η υποτοπία Ενωπία Θράκης, θρακιώτικο ούζο 7, μαλακό γλυκόπιο, το ούζο με απαλό άρωμα, παράγεται με την παραδοσιακή θρακιώτικη συνταγή. Και θρακιώτικο Τσίπριο Εωθινών, χωρίς γλυκάνιση επιλέγω εγώ, με γλυκάνιση επιλέγει ο Κώστας, αλλά και στις δύο περιπτώσεις είναι κρυστάλλινο, καθαρό προϊόν διπλής απόσταξης. Και μαζί μας η πίτσα Mr. Gold, δεύτερη ώρα, 2-3-10-62-85-86 από τη μία του μεσημέρι μέχρι τη μία τα ξημερώματα. Η κορυφαία πίτσα της πόλης και όχι μόνο έρχεται στην πόρτα, είτε μένετε δυτικά είτε μένετε στο κέντρο και καθημερινά αλλάζει το μενού για τα πιάτα ημέρας από 2-80 ημερίδα. Και μηνύματα FM και όνομα τεπώνυμο στο 54222 για ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου 65 ευρώ. Ο νικητής θα κερδίσει από τα Opticon Express. Πάμε τώρα στον Αλέξανδρο Νικολαίδη, τον Ολυμπιονίκη του ΤΑΚ Ποντό και υποψήφιο ευρωβουλευτή με το ΣΥΡΙΖΑ στις προηγούμενες εκλογές. Καλησπέρα, Αλέξανδρε, από το Λίμπερο. Καλησπέρα, παιδιά. Πόσους χορηγούς έχετε, τι γίνεται. Πουλάμε. Δόξα τω Θεώ, να λες, Αλέξανδρε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Αυτό φαίνεται ότι δουλεύετε, μπράβο. Είσαι καλά. Όλα καλά. Μια χαρά. Μια χαρά. Αλέξανδρε, ήσουν από τους πρώτους που τοποθετήθηκε δημόσια εναντίον του Λευτέρη Αυγενάκη και την τροπολογία που πήγε να περάσει τελικά θα την άλλαζε ο Πρωθυπουργός, τελικά δεν την άλλαξε, κατατέθηκε, αλλά τελικά την άλλαξε. Είχαμε δύο μέρες, θα αλλάξει, δεν θα αλλάξει, θα αλλάξει, δεν θα αλλάξει, γιατί να αλλάξει και παίζαμε με τις λέξεις. Η ουσία είναι ότι σε πολύ κόσμο δεν άρεσε αυτή η τροπολογία, σε ένα άσχετο νομοσχέδιο νομίζω μπήκε, έτσι δεν είναι. Υπήρχε μια σπουδή. Θα μπορούσαμε να κατεβάσουμε τον αθλητικό νόμο τον οποίο ετοιμάζει. Προτίμησε όμως μέσα σε λίγες ημέρες, χωρίς να περάσει από δημόσια διαβούλευση, να κατεβάσει αυτή την τροπολογία
που για μένα είναι κατάρτιση για το ίδιο τον αθλητισμό. Ούτε σε πρόσωπα θα σταθώ, ούτε σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, ούτε σε καταστάσεις. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μένα με ενδιαφέρει το γεγονός ότι δίνεται η δυνατότητα με αυτήν την τροπολογία για περίπου 10 χρόνια. Άντε να μείνει με το σογενέως για 7-8 χρόνια, που τόσο παίρνει συνήθως το να περάσει από την δευτεροβάθμια στο τρίτοβάθμια στα δικαστήρια, στον Άριο Πάγο δηλαδή. Δίνει τη δυνατότητα σε παράγοντες που έχουν καταδικαστεί για ποινικά δικήματα να συνεχίσουν να ασκούν διοίκηση στα σωματεία στα οποία ήταν. Είναι φοβερό, αν μη τι άλλο. Είναι. Εντάξει, είναι μα φοβερό. Δεν μπορώ, ρε παιδιά, να καταλάβω. Δηλαδή, σαν άνθρωπος του αθλητισμού και να μην ήμουν άνθρωπος του αθλητισμού, ένας απλός φίλαθλος, ένας οπαδός, κάποιος που δεν έχει δώσει τη φόρμα, δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να περάσει υπουργός αθλητισμού τέτοιο νομοσχέδιο που στην ουσία θα δίνει τον επαγγελματικό αθλητισμό περισσότερο στα χέρια, να πω, ή δίνει περισσότερη δυνατότητα σε αυτούς που έχουν καταδικαστεί από ποινικά δικήματα να είναι παρόντες στα τεκτενόμενα. Δεν μπορώ δηλαδή με ποια λογική κάποιος θα το σχολίαζε. Κάποιος που δεν ήθελε να υπερασπιστεί αυτό το τροπολογία, τι θα έλεγε. Ναι, γιατί δεν μιλάμε για μια κλίση του αυτοκινήτου για παράνομο πάρκινγκ, εντάξει. Παιδιά, μιλάμε για κακουργήματα. Να λέω, ας φύγουμε από τον επαγγελματικό αθλητισμό. Που εσείς, η δουλειά σας είναι ο επαγγελματικός αθλητισμός, με αυτό ασχολείστε, το καταλαβαίνω, θυμητό είναι. Πώς γίνεται να εμπιστευτεί κάποιος τα παιδάκια του σε σωματεία τα οποία θα έχουν προέδρους οι οποίοι είναι καταδικασμένοι ποινικά. Δεν μπορώ να το χωρέσω το δικό μου το μυαλό. Εγώ το παιδί μου δεν θα ήθελα να το πω. Ούτε το δικό μου. Νομίζω και όλος ο κόσμος. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα και δεν νομίζω να χωράει συζήτηση στο συγκεκριμένο θέμα. Και όπως είπα, δεν θα σταθώ ούτε σε πρόσωπα, ούτε σε περιπτώσεις. Υπάρχουν κάποιοι που είναι κατάδικοι, υπάρχουν κάποιοι που είναι υπόδικοι, υπάρχουν χίλια μύρια στον επαγγελματικό αθλητισμό. Και αντί να καθαριστεί, τον βρωμίζουμε περισσότερο. Ο προηγούμενος αθλητικός νόμος έλεγε ότι είναι έκτοτη από τον πρώτο βαθμό. Μάλιστα, ο αθλητικός νόμος ο προηγούμενος, όταν ετοιμάστηκε, έγινε συνεννόηση με την UEFA, η οποία UEFA ήθελε η πρόεδρο των σωματείων να είναι έκτοτη όταν υπάρχει υπόνοια. Όταν είναι υπόδικη δηλαδή. Όχι καταδικασμένη. Εμείς το πήγαμε 10 βήματα παραπάνω. Όχι, ναι, έρχεται αυτή τη στιγμή να το κάνει στον Άριο Πάγο. Στον Άριο Πάγο, παιδιά, όταν φεύγει μια υπόθεση από το εφετείο για να πάει στον Άριο Πάγο, υπάρχουν μερικές περιπτώσεις που ο Άριος Πάγος, όταν έρχεται στα χέρια του υπόθεση μετά από χρόνια, την ξαναγυρνάει πίσω στο εφετείο για να ξαναβγεί απόφαση. Ή αν αποφασίσει να ασχοληθεί ο Άριος Πάγος, μιλάμε για 8 με 10 χρόνια. Τι να πω, να τελικά αυτό δεν πέρασε, έτσι. Δεν ψηφίστηκε αυτό. Στις καθυστερήσεις ευτυχώς δεν πέρασε. Εμένα το πρόβλημά μου δεν είναι να ψηφίστηκε ή όχι. Το πρόβλημά μου είναι η πρόθεση. Εντάξει, είναι και αυτό ένα θέμα. Εντάξει, η ουσία στο τέλος, Αλέξα, είναι θέμα. Και αυτό, αλλά η πρόθεση έχει δίκιο. Ότι με την πρόθεση δημιουργείς καταστάσεις, όντως. Και μην έχουμε καμία αμφιβολία ότι αν δεν έπεφτε αυτή η δημόσια κατακραυγή από όλους, δεν θα περνούσε. Γιατί γι' αυτό το λόγο δεν πιστεύω και θεωρώ ότι δεν το βάλανε. Έχουμε δει στο παρελθόν, Αλέξανδρε, άσχετα από κόμματα οτιδήποτε, που περνάνε κιόλας. Πράγματα που θέλουν να τα περάσουν, δεν είπα να υπάρχει και κατακραυγή. Θα περνάει κάποιος. Κοίταξε, έπαιξε και πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το γεγονός ότι δεν τέθηκε σε δημόσια διαβούλευση και το γεγονός ότι δεν ήταν κομμάτι του αθλητικού νόμου. Ναι. Το καταλάβαν όλοι ότι πήγε να περάσει πάρα πολύ ύπουλα μέσα σε μια τροπολογία η οποία συζητήθηκε 2-3 ημέρες και αυτές ήταν Σαββατοκύριακο. Δεν μπορούσε να γίνει τίποτα επί της ουσίας. Καλά, συνηθίζεται βέβαια αυτό, έτσι. Έχουμε δει πολλές περιπτώσεις στο παρελθόν και με όλα τα κόμματα. Εντάξει, λίγο πολύ. Θυμάμαι την περίπτωση της ΑΕΚ. Είχε περάσει σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης. Είχε μια παράγραφο κάπου το θέμα τότε της ΑΕΚ με το γήπεδο κτλ. Οι αστοχίες είναι σύνηθες φαινόμενο στην πολιτική. Ακόμα και για κάποιον που πρόσφατα ασχολείται με την πολιτική όπως είμαι εγώ, δεν θα γυρίσω να πω ψέματα, ούτε να καπώ ότι ο γάιδαρος δεν πετάει. Οι αστοχίες υπάρχουν παντού, όλα τα κόμματα κάνουν αστοχίες, όλα τα κόμματα παίρνουν λάθος αποφάσεις, άλλες αθώες, άλλες εσχεμένες. Τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα γεγονός το οποίο κανένας που αγαπάει τον αθλητισμό, από όποιο πόστο και να είναι αυτό, είτε σαν αθλητής, είτε σαν πατέρας αθλητή, είτε σαν φίλαθλο, είτε σαν οπαδός, δεν θα ήθελε αυτό το νομοσχέδιο έτσι όπως κατέβηκε να ισχύει την επόμενη μέρα. Αλέξανδρε, πολλά πήρα εναντίον του υφυπουργού και από
πολιτικούς και από ομοσπονδίες και από κόμματα και από οπαδούς και από προέδρους ομάδων και από ΠΑΕ ότι λειτουργεί υπέρ μόνο μίας ομάδας και όχι υπέρ του ελληνικού αθλητισμού. Ασπάζει αυτή την άποψη? Όχι μόνο για το συγκεκριμένο που μιλάμε, γενικότερα η πορεία του εδώ και ένα χρόνο. Αν την ασπάζομαι εγώ, εγώ θα μπορούσα να έχω την καλύτερη διάθεση και να πω ότι δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι τι εντύπωση είναι ο ίδιος. Γιατί στο κάτω-κάτω το τι πιστεύω εγώ, το τι πιστεύεις εσύ έχει σχέση άμεση με το τι κάνει αυτός. Ναι. Εάν έχει διαλέξει να συνδέσει τη δική του την θητεία στο Υπουργείο Αθλητισμού σαν ένας υπουργός ο οποίος ήταν εκεί για να περάσει συγκεκριμένα συμφέροντα και να βοηθήσει συγκεκριμένες ομάδες, είναι δικό του πρόβλημα. Ο καθένας διαλέγει πώς θα μείνει στην ιστορία και στο μυαλό του κόσμου. Mm-hmm. Αλεξάνδρε, να σε πάω σε άλλο θέμα και ξέρω ότι σε νοιάζει και ασχολείσαι με τον Άρη. Υπάρχει ένας νόμος, μάλιστα με υπουργό του ΣΥΡΙΖΑ, επί Κοντονή, που εκμεταλλεύτηκε η ΠΑΕ Άρης, δημιούργησε τη νέα ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία. Είναι σύνομη από εκείνο το σημείο και έπειτα η ΠΑΕ Άρης με βάση το ελληνικό σύνταγμα, τους ελληνικούς νόμους και επαναλαμβάνω ένας νόμος ο οποίος ψηφίστηκε από την προηγούμενη κυβέρνηση. Ναι. Και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι ενώ είναι σύνομος όλα αυτά τα χρόνια, πληρώνει το δημόσιο και μάλιστα πρόσφατα μηδένισε και τις οφειλές στο δημόσιο, προφανώς σε μια κίνηση τακτικής από τη διοίκηση, καλείται να πληρώσει αμαρτίες του 2007, του 2008, του 2009. Και θα ήθελα να ακούσω την άποψή σου, γιατί όντως έχεις κατέβει και ως ευρωβουλευτής στις προηγούμενες εκλογές και θεωρώ ότι γενικότερα ο Άρης πρέπει να τύχει στήριξης από όλα τα κόμματα και από όλους τους πολιτικούς της Θεσσαλονίκης σε αυτό το πρόβλημα και σε αυτό το ζήτημα. Τώρα έπαιρες και στον άνθρωπο να το πεις αυτό. Γι' αυτό λέω, επειδή είσαι και άρχισε, αυτό το λέω. Έπαιρες και στον άνθρωπο. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι σε αυτή την υπόθεση ο Άρης έχει όλο το δίκιο με το μέρος του. Στο κάτω-κάτω ακολούθησε νόμους του κράτους οι οποίοι τον έφεραν στο να μπορεί να κάνει αυτή την νέα εταιρεία. Επειδή δεν, ξέρεις, από τότε που είμαι στα πολιτικά τα πράγματα είναι διάστημα που ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι στην κυβέρνηση, οπότε δεν μπορώ να έχω την άμεση ενημέρωση για το τι συμβαίνει 100% πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν και κάποιες στοχίες όσον αφορά την επικοινωνία και κάποιων ενημερώσεων που δεν έφυγαν έγκαιρα από την ΠΑΕ. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Ναι, εδώ υπάρχει αποκάλυψη, συγγνώμη σε διακόπτω, ότι η ΕΠΟ έχασε το χαρτί. Κάνει ΕΔΕ η ΕΠΟ γιατί έχασε το χαρτί της ενημέρωσης από τη FIFA τη βδομάδα εκείνη που άρεσε πριν τον Τουρμισάη. Δηλαδή, απίστευτα πράγματα. Προφανώς και δεν μπορεί να την πληρώσει σε αυτό το θέμα ο Άρης και νομίζω ότι εφόσον είναι δεδομένο αυτή η ΕΔΕ της ΕΠΟ και εφόσον είναι συγκοινωνούν τα δοχεία η ΕΠΟ με την UEFA. Να τιμωρήθηκε και η ΕΠΟ. Ναι, το θέμα είναι ότι δεν αξίζει να τιμωρηθεί ο Άρης. Αν είναι μια αστοχία της ΕΠΟ, νομίζω ότι εφόσον η UEFA τόσο πολύ κόπτεται για την αυτονομία και το αυτοδιοίκητο των ομοσπονδιών σε κάθε χώρα, τότε θα πρέπει η ίδια UEFA να κανονίσει το θέμα και ο Άρης να μην έχει πρόβλημα εφόσον ακολούθησε νόμους του κράτους. Η UEFA βέβαια. Το τέξιμο είναι πάνω στην ΕΠΟ. Του έδωσε την αδειοδότηση από την πλευρά της. Η FIFA όμως λέει όχι, θα τα πληρώσετε. Είστε η συνέχεια κτλ. Αλλά είναι αυτό που λέμε πάντα στον αθλητισμό, γιατί είσαι και αθλητής εσύ χρόνια και Ολυμπιονίκης κτλ. Πώς γίνεται να υπάρχουν νόμοι του κράτους συγκεκριμένοι, να τους στηρεί μια ανώνυμη εταιρεία στη συγκεκριμένη περίπτωση στην Ελλάδα και μετά από 12 χρόνια να λες, α, δεν γίνεται, τώρα θα πληρώσεις. Οποιοσδήποτε επενδυτής πώς θα έρθει. Δεν είναι μόνο στον αθλητισμό αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό είναι με τους νόμους. Και κάθε φορά λένε που ψηφίζεται ένας νόμος, ψηφίζονται και άλλα 5 παραθυράκια για να μην ισχύει αυτός ο νόμος. Ναι. Είναι, δυστυχώς είναι σύνηθες φαινόμενο και οι αστοχίες. Η δική μου άποψη, όσο την έχω παρακολουθήσει και με τη γνώση που μπορώ να έχω με τις περιορισμένες πληροφορίες που έχω, και μάλιστα είχα σκοπό εγώ μέσα στις επόμενες ημέρες να προσπαθήσω να κάνω ένα ραντεβού λίγο με την ΠΑΕ να δω τι μπορούμε να κάνουμε για το θέμα, λίγο να το κοιτάξουμε αν μπορώ και εγώ από τη δική μου τη μεριά. Ναι, γιατί και η υπόσχεση της κυβέρνησης στο κομμάτι αυτό έχει κολλήσει. Δηλαδή είπανε ναι, στείλαν μια επιστολή στη FIFA όντως. Μήπως μπορέσουμε να βοηθήσουμε στο συγκεκριμένο θέμα, γιατί είναι ένα δίκαιο αίτημα το οποίο έχει, όπως είπες και εσύ, έχει χρησιμοποιήσει τους νόμους του κράτους και εφόσον τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί δεν είναι ο Άρης υπέτειος για αυτά τα προβλήματα, τότε νομίζω ότι είναι ένα τυπικό θέμα που πρέπει να λυθεί. Απλά πρέπει να βρεθεί ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο στο συγκεκριμένο θέμα που δημιουργήθηκε. Mm-hmm. Σίγουρα δεν πρέπει να είναι ο Άρης αυτός.
Αλέξανδρε, γενικότερα τα πράγματα στον αθλητισμό πώς τα βλέπεις? Ξεκινώντας από το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ που βλέπουμε. Όλα πάνε πολύ καλά. Το βόλεϊ, ψάχνουμε ομάδες για το νέο πρωτάθλημα. Να μην πάμε στα δικά σου αθλήματα. Νομίζω εκεί η κατάσταση είναι απελπιστική. Καλά που είναι και οι γονείς και 5, 6, 10 χορηγοί που βοηθάνε τους αθλητές για να ακολουθήσουν τον δρόμο σου και άλλων Ολυμπιονικών. Θα σου πω, όταν με ρωτάνε εμένα πώς βλέπεις τον αθλητισμό, εγώ πάντα σκέφτομαι τα παιδιά που έζησαν όπως έζησα εγώ. Δηλαδή πάει αυτόματα το μυαλό μου εκεί. Δηλαδή στα αθλήματα τα οποία δεν έχουν προβολή, στα αθλήματα που δεν έχουν χορηγούς, στα αθλήματα που δεν έχουν βασικό μισθό καν για τον αθλητή που ασχολείται, στα αθλήματα που οι αθλητές ενώ πρέπει δεν είναι καν ασφαλισμένοι σε εθνικές ομάδες και όταν τραυματίζονται αναλαμβάνουν μόνο τα έξοδα, εμένα εκεί το μυαλό μου πηγαίνει. Βέβαια, είμαι αναγκασμένος και επειδή όλοι δεν ασχολούνται με αυτό το κομμάτι του αθλητισμού, με το τεχνικό, να προχωρήσω και συζητήσει για τον επαγγελματικό αθλητισμό, ο οποίος έχει και αυτό τα τεράστια προβλήματά του που ξεκινά από τη διοικητικά, αλλά όλα αυτά τα προβλήματα γίνεται μια μετακύληση περισσότερο στους αθλητές. Ένα στατιστικό πολύ ενδιαφέρον που έμαθα φέτος κατά τη διάρκεια του lockdown είναι ότι στις δύο επαγγελματικές κατηγορίες του ποδοσφαίρου το 60% των συμβολαίων είναι ο βασικός μισθός. Mm-hmm. Δηλαδή έχουμε στο μυαλό μας για ποδοσφαιριστές και αθλητές οι οποίοι βγάζουν, όποιος δηλαδή σκεφτεί ότι είναι επαγγελματίας αθλητής, ο άλλος βάζει στο μυαλό του ότι αυτός θα έχει οικονομήσει. Στην ουσία αυτά τα παιδιά, τα 60%, τα 60% από αυτά τα παιδιά δουλεύουν για ένα βασικό μισθό, για τα 650-680 ευρώ. Και τους βοηθάνε οι γονείς τους. Αυτή είναι η αλήθεια. Και βοηθάνε οι γονείς τους και εκεί μετά είναι η σύνδεση, γι' αυτό λέμε ότι όλοι οι αθλητές είναι στον ίδιο κουβά. Βοηθάνε οι ίδιοι γονείς με ίδια έξοδα. Στερούνται αυτοί, μήπως και τα παιδί τους καταφέρει να κάνει μια μεγάλη αθλητική επιτυχία. Ναι, ναι, για την ελπίδα έχεις δίκιο. Ναι. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Μα το εδώ θέμα εσύ, Αλέξανδρε... είναι, το πρόβλημα είναι ότι τα χρόνια που έρχονται ή οι εποχές που έρχονται μετά και το lockdown και τον τρόπο που αντιμετωπίστηκαν τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και εκτός τα προβλήματα που θα έχει η κοινωνία και κάθε οικογένεια, πια, αν το πάμε και ειδικά στο κομμάτι του αθλητισμού, αυτοί οι γονείς δεν μπορούν πια να στηρίξουν οικονομικά τα παιδιά τους. Οπότε εδώ... θα δούμε τα παιδιά τα οποία σήμερα είναι 20 και 22 και 23 χρονών και θεωρούνται όχι ταλέντα, αλλά θεωρούνται αθλητές οι οποίοι μπορεί να κάνουν το βήμα παραπάνω. Θα δούμε αυτά τα παιδιά να αναγκαστούν να σταματήσουν, γιατί ούτε οι ίδιοι ούτε οι γονείς θα μπορούν να συντηρήσουν σε αυτή την πολύ δύσκολη προσπάθεια του προαθλητισμού προς την επιτυχία. Μα εδώ φτάνουμε, Αλέξανδρε, παγκόσμιοι πρωταθλητές στο άθλημά σου ή σε άλλα πολεμικά αθλήματα ή σε ατομικά αθλήματα να τα στέλνουν οι γονείς στη Σιγκαπούρη, στη Ταϊλάνδη, στη Νέα Υόρκη για τουρνουά. Ή το χορηγός. Δεν πολύ μακριά. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίο, σε συντριπτικά ποσοστά, τα παιδιά που κατάφεραν να πάρουν μετάλλια είναι παιδιά τα οποία πήραν χορηγία μέσω από την πρωτοβουλία της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, υιοθετής ήταν αθλητή. Τα παιδιά που δεν καταφέραν να πάρουν χορηγία ήταν... Ναι, και κάποιες στοιχηματικές. Και κάποιες στοιχηματικές εταιρείες βάλανε. Ναι, οι στοιχηματικές, στην ουσία, πήραν αυτά τα παιδιά μέσω της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Ένα πρόγραμμα το οποίο δούλεψε πάρα πολύ καλά στο Ρίο. Το οποίο ακούω ότι δεν δουλεύει όσο καλά δούλεψε στο Ρίο έναψη του Τόκιο. Ελπίζω να λυθούν όποια προβλήματα υπάρχουν, έστω και για τον χρόνο που έχει μείνει. Ένα χρόνο ορολογιακό που είναι αρκετό για αθλητές να μπορέσει να δουλέψει λίγο καλύτερα για να έχουν περισσότερες πιθανότητες παιδιά να πιάσουν τα όνειρα τα οποία παλεύουν για μια ζωή. Για πολλούς αθλητές η συμμετοχή στην Ολυμπιάδα είναι όνειρο ζωής και συμβαίνει μόνο μία φορά. Και είναι πάρα πολύ μεγάλο κρίμα αυτά τα παιδιά τα οποία υδρώνουν από μωρά παιδιά, έτσι, να όταν φτάσει η ώρα να μην μπορούν να είναι ανταγωνιστικοί, όχι επειδή δεν θέλουν, αλλά επειδή δεν έχουν τις συνθήκες. Είναι λίγο σφιχτή πάντως και η κυβέρνηση με τις επιχορηγήσεις. Έγινε και αρκετή κουβέντα πριν από ένα μήνα περίπου. Για τα ποσά σε κάθε ομοσπονδία. Χείλων, αυτό το καινούριο πρόγραμμα των επιχορηγήσεων, το οποίο στην ουσία το οποίο υποτίθεται ότι απελευθερώνει επιχορηγήσεις στις ομοσπονδίες ανάλογα με τις επιτυχίες. Υπήρξε όμως μια οριζόντια περικοπή των επιχορηγήσεων στις ομοσπονδίες, ένα 20%, το οποίο ήρθε στη χειρότερη στιγμή όταν δεν θα έπρεπε να υπάρχουν περικοπές, γιατί όταν τα σωματεία υποφέρουν μετά από την πανδημία και δεν μπορούν να στηριχθούν οικονομικά, τότε πρέπει και οι ομοσπονδίες να στηριχθούν οικονομικά για να μπορέσουν αυτές οι ομοσπονδίες να στηρίξουν τα δικά τους τα σωματεία. Είδαμε λοιπόν μια οριζόντια περικοπή των ομοσπονδιών και αυτή η περικοπή ήρθε
λίγο πριν από τις εκλογές των Ομοσπονδιών. Δεν είναι πάρα πολύ αυτά τα πράγματα. Έχω έτσι στο δικό μου το μυαλό. Ξεκάθαρα νομίζω, εντάξει. Πολλοί θα μπορούσαν να έχουν δεύτερες και τρίτες σκέψεις για το τι συμβαίνει. Εγώ να φύγω από την παραφιλολογία και να πω ότι το πολιτικό κομμάτι και το θέμα των εκλογών δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αυτό που θα με ενδιαφέρε που ήταν οι αθλητές, στην ουσία είναι πάλι οι ζημιωμένοι. Είναι σαν αυτό που λέμε ότι μια επιχείρηση όταν έχει οικονομικά προβλήματα, τότε μετακυλεί το κόστος αυτών των οικονομικών προβλημάτων στους εργαζόμενους. Να κόβει μισθούς, αλλά η ίδια επιχείρηση να συνεχίσει να έχει τα κέρδη που είχε πριν. Αυτό θα συμβεί και στον αθλητισμό. Όταν μια ομοσπονδία δεν έχει να κάνει τα έξοδα καν για τους αθλητές, όταν δεν μπορεί να πληρώσει οδηπορικά, τότε ναι, αυτό το πρόβλημα, αυτό το οικονομικό πρόβλημα θα πάει στους ίδιους αθλητές και στις οικογένειές τους. Την ίδια στιγμή όμως, αλλά και αυτή είναι η καθαρά προσωπική μου άποψη και τη λέω συνέχεια. Okay, όταν δεν έχουν χρήματα οι ομοσπονδίες, ο υφυπουργός περνάει τροπολογίες κάνοντας φωτογραφικές ρυθμίσεις για να μπορεί ο κάθε Παναγιώτης Φασούλας να πάρει μέρος στις εκλογές. Γιατί και γι' αυτό έγινε κουβέντα. Έχει άμεση σχέση με τις εκλογές. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει αντιληφθεί πάρα πολύ καθαρά το τι έχει γίνει. Η δική μου η άποψη δεν έχει να κάνει με τα πρόσωπα. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι και η τρέχουσα ομοσπονδία, η τρέχουσα διοίκηση της ομοσπονδίας έχει συγκεντρώσει πάρα πολλά αρνητικά σχόλια τον τελευταίο καιρό. Εγώ δεν ξέρω ποιος θα ήταν ή ποιος είναι καλύτερος σαν ομοσπονδιάρχης. Αυτό που ξέρω είναι ότι εάν θέλεις να φαίνεσαι καθαρός, πρέπει να είσαι και καθαρός. Και σε συγκεκριμένη περίπτωση αυτή η φωτογραφική ρύθμιση που πέρασε είναι νομίζω ένα από τα χαρακτηριστικά που θα μείνουν για να θυμούνται για τον Ελευθέριο τον Αυγιανάκη. Χωρίς να θεωρώ ότι ο Παναγιώτης ο Φασούλας θα είναι πρόβλημα για τον ελληνικό αθλητισμό, χωρίς να λέω ότι θα είναι χειρότερος απέναντίας, μπορεί να είναι καλύτερος σχολές, κανείς δεν ξέρει, αλλά τέτοιου είδους τροπολογίες φωτογραφικές νομίζω ότι βγάζουν μάτι και χαρακτηρίζουν τον ίδιο τον Αυγιανάκη, αυτά που λέγαμε στην αρχή. Ναι. Ωραία. Με τον μπάσκετ κανένα νέο, Αλέξανδρε, έχουμε. Παίζει. Άλλο έχω δύο φορές την εβδομάδα, παιδιά, ας πω την αλήθεια, τώρα που έχω ελεύθερο χρόνο. Με τον μπάσκετ, τι να σας πω, ό,τι ξέρετε, ξέρω. Ναι. Το άγχος που έχετε εσείς και εσύ ιδίως, Χρήσανθε, το ίδιο άγχος έχω κι εγώ. Ακούω και έγινε και μεγαλύτερο με αυτό με τη FIBA τώρα, ότι μέχρι 10 Ιουλίου κτλ. Ακούω τη μία εβδομάδα αυτό, την άλλη εβδομάδα ακούω τα άλλα. Είναι μια πάρα πολύ ρευστή κατάσταση. Η αλήθεια είναι ότι σε κουβέντες που έχω με φίλους μου στην Αθήνα, κανένας δεν μπορεί να το πιστέψει πώς έφτασε ο Άρης σε αυτό το σημείο και πώς φτάσαμε να λέμε ότι εάν αυτή η διακοπή που έγινε από την πανδημία και τον Άρη και τον ΠΑΟΚ ουσιαστικά καθάρισε η ιστορία με την παραμονή, γιατί υπήρχε το άγχος της παραμονής με τις αποφάσεις που πάρθηκαν. Είναι δύσκολο, είναι ντροπή, είναι μεγάλη κουβέντα από ντροπή για τον Άρη και τον ΠΑΟΚ να είναι σε αυτό το τμήμα του μπάσκετ, ιδίως ο Άρης που έχει έτσι, αυτή την ιστορία και ότι 9 στους 18 στους 10 Αργιανούς γίναμε λόγω του μπάσκετ. Είναι πάρα πολύ μπλεγμένα τα πράγματα, εσείς τα ξέρετε λόγω ρεπορτάζ καλύτερα από εμένα. Και γίνανε ακόμα περισσότερο τώρα με αυτό που είπε η FIBA, ότι με τα μπαν και τα λοιπά δεν τα λύσεις, δεν μπορείς να κάνεις, ούτε τον τζαλτίδι δεν μπορείς να πάρεις για παίχτη. Οπότε είμαστε δύσκολα. Αν το κοιτάξουμε, δηλαδή, Χρήσανθε, εγώ και εσύ, αν το κοιτάξουμε χωρίς να είμαστε οπαδοί του Άρη, χωρίς να είμαστε... Ψυχρά εννοείς, ναι. Ψυχρά, αν το κοιτάξουμε, οι ίδιοι αθλητές που δεν παίρνουν τα λεφτά τους για τα συμβόλαια τα οποία τους υπογράφησαν, είναι λάθος. Έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα ότι... Ναι, το θέμα ξέρεις ποιο είναι, ότι και στο μπάσκετ υπάρχουν συμβόλαια που έχουν υπογραφεί και παραδείγματος χάρη ο Marble έπαιρνε, ήταν 30.000 δεδουλευμένα, τον άφησε ο Λάσκαρης απλήρωτο τα 30.000 και διεκδικεί 200. Εκεί είναι το ζήτημα και εκεί είναι ένα ζήτημα γενικότερο. Δηλαδή, okay, να πάρουν τα λεφτά τους οι αθλητές όλοι. Δεν λέω για τον Άρη τώρα, δεν λέω για τον μπάσκετ, αλλά και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ επιδικάζονται. Ναι, αυτό ακριβώς το δικαίωμα δεν πρέπει να το έχουν στέριο. Αν εσένα σε διώξει μια επιχείρηση, θα σου δώσει μια λογική αποζημίωση. Δεν γίνεται να παίρνει ο άλλος να πηγαίνει να παίζει σε άλλη ομάδα και να παίρνει 200 από τη μία ομάδα και τα 200 που θα έπαιρνε από τον Άρη. Συμβόλαιο. Αυτό λέω. Αυτό πρέπει να αλλάξει αυτό. Αλέξανδρε, έχει διακοπές φέτος ή με τον Junior θα είστε Θεσσαλονίκη. Ίσα-ίσα. Λόγω του Junior πρέπει να πάει διακοπές. Δεν έχει. Πώς να πάμε, ρε Χρήσανθε, 2 μηνών είναι ο μικρός τώρα. Α, μια χαρά. Μια χαρά. Είμαστε δύσκολα. Εντάξει, άσε το μωρό και πάνε μόνο σου. Να με κυνηγάει τώρα μετά. Σωστό. Σωστό. Να γυρίσω.
Καλά να περνάτε, Αλέξανδρε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Έτσι, η Χαλκιδική είναι μια χαρά. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε. Αυτά λοιπόν από τον Αλέξανδρο Νικολαίδη. Μιλήσαμε για όλα τα ζητηματάκια, για όλα τα θέματα και εγώ χαίρομαι όταν έχουμε ανθρώπους που νυφάλια λένε τις απόψεις τους, είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε, αλλά το κάνουμε επιχειρήματα. Αυτό είναι το σημαντικότερο σε μια κουβέντα. Λοιπόν, χρωστάμε break, οπότε θα πάμε αμέσως τώρα στο break και θα επιστρέψουμε να πούμε επιτέλους για τον Βιερίνια, ρε Στέργιο. Τα μηνύματα εδώ ρωτάνε όλοι τι γίνεται, αν θα παίξει ο αρχηγός. Ναι, ναι. Δεν βλέπω κάποιο μήνυμα. Στο SMS. Σε πήγαν και μεταγραφή σε άλλο ραδιόφωνο. Αυτά θα διαβάσω. Σε κάναν και μεταγραφή σε άλλο ραδιόφωνο ότι είσαι έτοιμος για ένα συγκεκριμένο ραδιόφωνο σε μια συγκεκριμένη εκπομπή. Μπράβο, Στέργιο. Να ξέρει, Στέργιο, μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Και είναι η ίδια ώρα που κάνει και τώρα την εκπομπή. Λοιπόν, διαφημίσεις. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Μάλλον θα είναι το Άκη Σαχισλόγλου μήνυμα. 12, ναι, για μουσική, για καλή ελληνική μουσική. Ήρθε η στιγμή. Ήρθε η στιγμή. Να μας πει ο Στέργιος. Από τις 7.30 στη Β' Εθνική. Ήρθε η στιγμή. Ήρθε η στιγμή. Τώρα πώς εξηγείται, Στέργιο, αυτό το πράγμα. Ειδήσεις έχουμε. Ο Βιερίνια. Ο Μαωρίσιο να παραμείνει για ακόμα ένα μήνα. Ο Μαωρίσιο. Και να δούμε μετά οι δύο πλευρές τι θα κάνουν και αν υπάρχει προοπτική και χρυσή τομή για να συνεχίσει ο Μαωρίσιο στο ΠΑΟ για ένα ή δύο χρόνια ακόμα. Ωραίος. Εντάξει, και περιμένουμε τις επόμενες ώρες να δούμε τι θα γίνει και με τον Βιερίνια. Δεν υπάρχει, παιδιά, ούτε άγχος και νομίζω ότι το θέμα λίγο πολύ είναι και θέμα εντυπώσεων. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει παίξει ρόλο στην όλη κουβέντα. Γιατί είναι εντυπώσεων τελευταία μέρα. Δεν είναι και έτοιμος να αγωνιστεί, δηλαδή. Σκληρές διαπραγματεύσεις. Δεν είναι έτοιμος να αγωνιστεί. Δεν είναι έτοιμος. Έχει να παίξει 4 μάτς. Και ο Βιερίνια και ο Πέλκας. Και τι, δια τον πάρετε, δηλαδή. Α. Και ζητάει 1,5 εκατομμύριο για 2 χρόνια. Αλλά ο Ντιγκινί που ήταν τραυματίας. Πρέπει να γίνει η ανανέωση. Ναι. Ο Σόζα που έχει 10 ράματα πρέπει να γίνει η ανανέωση. Διαλύεται ο Άρης. Μάλιστα. 1,5 εκατομμύριο για 2 χρόνια. Ποιος? Ο Βιερίνια. Γιατί το δίνουμε. Ο αρχηγάρα. Πολλά την κολάρα με τον Πανετολικό. Αυτός μόνο. Ναι, αυτός. Πολλά είναι. Πολλά αυτό δεν ταξίζει. Ντάμπλ σας έδωσε. Με τις κολάρες του. Με την ΑΕΚ στον τελικό. Μήπως δεν έχουμε λεφτά. Τι γίνεται. Είναι πολλά. Πολλά τα λεφτά. Τον πάρω εγώ. Εσύ τα ξέρεις. Χάρη. Μετά τον Ουάρντα πάρε τον Αντρέ. Πάρε και τον Βιερίνια. Μάλλον θα πάρω εγώ τον Βιερίνια και εσύ θα πάρεις τον Ουάρντα. Μπορεί να γίνει και αυτό. Πάρε τον Αντρέ, Χαριστέα. Πάρε τον Αντρέ τώρα και πες του να έρθει να τον τιμήσουμε. Είναι άλλωστε ο μόνος που αναγνώρισε και μπράβο του την ανωτερότητα του Άρη σε δύο παιχνίδια και το είπε. Σε αντίθεση με κάτι άλλους αρχηγούς σας παλιά που ερχόντουσαν και λέγανε θα κάνω χρόνια να ξαναρθώ κτλ. Και βέβαια δεν ξαναέρθει γιατί παίζει τη Γαστούνη τώρα. Δεν μπορεί να παίξει το επίπεδο Super League ο συγκεκριμένος. Κάνανε και χρόνια όμως. Τι κάνανε. Είναι αλήθεια. Χρειάστηκαν να περάσουν κάποια χρόνια για να. Ναι, γιατί εμένα. Ομάδες. Πάμε πάλι, περίμενε. Γιατί εμένα η κυβέρνηση δεν με έσωσε με μια νομοθετική ρύθμιση. Μπερδεύεσαι. Γιατί έκανε 3 νίκες σε 36 μάτς. Έπρεπε να κάνει μια νομοθετική ρύθμιση που να γίνουν 3-6. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Εσένα, τι... εσένα που υποβασμού σε γλίτωσε. Νομοθετική ρύθμιση τα πάντα. Για να ξέρουμε και τι λέμε. Έτσι ακριβώς. Έπρεπε να κάνει μια νομοθετική ρύθμιση. Και να λέει οποία... αν φοράς κυτρινό μαύρα και έχεις πάρει 3 νίκες σε 36 θα σώζεσαι. Και είσαι πεζαλόνι θα σώζεσαι. Παρόμοιο γίνεται με σένα. Mm-hmm. Ακριβώς mm-hmm. το ίδιο έγινε. Φωτογραφική ρύθμιση. Ναι, χρήσαν. Ε, τι. Λοιπόν... δεν είπε για τον ΠΑΟΚ. Η ρύθμιση δεν έγινε τον ΠΑΟΚ, αν το θυμάσαι. Έγινε σε περιπτώσεις που αν κάποια ομάδα κτλ. Φωτογραφικό τα τι. Θεσμα. Και γιατί να υπογράψουν νέο συμβόλαιο για 20 μέρες δηλαδή. Γιατί αλλιώς Κώστα δεν μπορούν να παίξουν. Ποιο το είπε. Αυτό. Δωρεάν. Τι δωρεάν. Ναι, κάποιοι παίζουν και δωρεάν. Ο δεξιός χαφ της Νάπολη. Κώστα, δεν Χωσέ Καγεχόν, δεν θα υπογράψει επέκταση συμβολέου μέχρι το τέλος σεζόν και ανταυτού προσφέρει τις υπηρεσίες του για το υπόλοιπο πρωτάθλημα στην Ιταλία δωρεάν. Θα υπογράψει συμβόλαιο μηδενικό. Καλά, το δωρεάν είναι σχετικό. Γιατί θα βάλει ασφαλιστικές τέτοιες και τέτοιες. Γιατί μέσα στο συμβόλαιο δεν μπορείς να βάλεις αποδοχές 10 ευρώ. Λοιπόν, βάζει το μισθό, 700 ευρώ. Ναι, συμφωνώ, 700 ευρώ. Τέλος. Κλείσαμε. Χάρηκα πολύ. Πάω κάρα, αγαπώ. Έτσι πάει. Απορρίφθηκε η αίτηση μετάθεση του τρίτου ανακριτή των Ουρουάν. Καλή δύναμη. Το συμβούλιο, το ανώτατο δικαστικό συμβούλιο, δεν έκανε αποδεκτό το αίτημά του να μετατεθεί από τον Πειραιά στη Χαλκίδα για προσωπικούς λόγους. Και θα είναι στη θέση του μέχρι τον Ιούνιο του 2021. Ένα είναι αυτό για τον. Έχει πολλή δουλειά. Μέχρι τότε για να χειριστεί την υπόθεση. Συγγνώμη, η υπόθεση πόσα χρόνια είναι αυτή, τον Ουρουάν. Κάτσε, περίμενε. 7-8. Το 13 ήταν. Καταρχήν υπάρχει σε πρώτο βαθμό υπάρχει καταδίκη κάποιων κτλ. Υπάρχει νομίζω. Υπάρχει, σε πρώτο αφού είναι φυλακή. Εντάξει. Φυλάξει 10 ετών με αναστολή. Μερικοί είναι μέσα ήδη. Με αναστολή. Βέβαια.
Εντάξει, μιλώντας για δικαιοσύνη γενικότερα. 10 χρονών με αναστολή. Για ναρκωτικά. Δεκαετή κάθεξη με αναστολή. Είσαι στο μυαλό. Για αναστολή δεν είναι. Είναι τιμωρία. Μην το λέτε έτσι. Άμα σε γράψουν για κλίση, πάει μέσα. Δεν πάει μέσα για ναρκωτικά, θα πάει μέσα για κλίση. Θέλω να πω ότι για το. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Μετά όταν είσαι αναστολή, ρε. Για το είμαι βέβαιος ότι αν το πιάσουν. Ότι αν το πιάσουν να το βάλουν μέσα. Είμαι βέβαιος. Θα πει κάποιος ότι τον άντρα της βροχιάς. Δεν λέω κάτι στη ρόδα να σε πατήσω. Το τολμίζει να μου πει να πάρω κλίση. Πάντως Χρήσανθε λέει εδώ ο φίλος. Ο 6944. Ναι. Ο τάδε συνάδελφος γράφει δύο μέρες πως το ΚΑΣ απορεί γιατί άλλαξε ο νόμος σε μια μέρα από υποβασμό σε αφαίρεση βαθμών. Στο τέλος θα δηλώσει αναρμόδιο, θα δεις. Θα το δούμε. Πλησιάζει η μέρα. Άρα θα πούν δεν δικαστήκαμε ούτε στο ΚΑΣ. Ακριβώς. 6 Ιουλίου. Ωραία. Χαρά στο κουράγιο σου, φίλε Στέργιο, με τον αντιπάοκ που έχεις δίπλα σου. Χρήσανθε και η ντροπή κοκκίνησε. Εμένα λέει. Ναι. Όντως, για τον Κούσιλ. Μπράβο. Λοιπόν. Τα μηνύματα δεν έχουμε κάποια άλλη. Εκκρεμότητα, σας είπα για τον Μαουρίσιο, θεωρούσα ότι ακόμα και αν έχει συμφωνήσει με άλλη ομάδα ο Μαουρίσιο, που μάλλον δεν έχει συμφωνήσει, δεν περίμενα τον Μαουρίσιο να αφήσει την ομάδα για 20 μέρες και να φύγει. Δεν τον έχω για τέτοιον ποδοσφαιριστή και άνθρωπο. Okay, γιατί όντως έχει προσφέρει πολλά, δεν ξέρω αν κρίνει ο ΠΑΟΚ ότι μπορεί να προσφέρει και τα επόμενα 1-2 χρόνια, αν δεχθεί πολύ μεγάλη μείωση στο μισθό, και φύγει η κουβέντα από το 1,3 που παίρνει, που έπαιρνε μέχρι τώρα και πάει, ξέρω εγώ, στα 4-5 εκατοστάρικα 6. Το χρόνο. Ναι. 1,3. Τι να κάνω. Το χρόνο. Το χρόνο, τι. Και λέμε εμείς για το. Τι ζούμε, ρε παιδί. Χερσικάρι, πήρε εδώ 300.000. 1,3. Ναι, αλλά θα πεις πήρε double. Και double πήρε και τρία κύπελα πήρε και. Εντάξει, ναι. Και παιχνίδια έκανε. Το τραυματίστηκε, ήταν κακιά στιγμή. Και τραυματίστηκε. Πάμε παρακάτω. Εντάξει, αγορά τα κρυφτά, ναι, εντάξει. Άρα περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τον Βιερίνια. Τι επόμενες ώρες. Ωραία. Θα ξεκαθαρίσει και με τον. Πάμε στο θέμα. Η ΑΕΚ. Ναι. Μιας και έχουμε μάτσα αύριο, θα ταξιδέψει η Θεσσαλονίκη χωρίς τον Μπακάκη, που είχε και θέμα και αγωνίστηκε με πρόβλημα στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Μπάρκα, Τσιντότας, Λόπες, Οικονόμου, Λάτσι, Τσιγκρίσκης, Βάρνας, Παολίνιο, Σταμούλης, Σιμάνσκι, Κρίστηση, Βέρντε, Σιμόε, Αλμπάνη, Μάνταλο, Σαμπανάσοβιτ, Μπότο, Λιβάγια, Αραούχο, Ολιβέρα, Χριστόπουλο και Μαχέρα. Ουσιαστικά και ο Μπάρκα και ο Λόπε είναι στην αποστολή, αλλά και Σιμόε, Μάνταλο και Ολιβέρα που είχαν απουσιάσει από το μάτς με τον Ολυμπιακό λόγω τιμωριών. Στον Άρη, να πούμε, καταρχήν μια που λε για ΑΕΚ και να καταλαβαίνει και ο κόσμο, γιατί λέμε μόνο για τον Άρη, τον Πάο κτλ. Από τον Παναθηναϊκό φύγαν 4-5, από την ΑΕΚ φεύγουν ο Χουλτ και ο Κλωναρίδης, δεν παίζουν και ούτε στα play-off, ούτε γιατί αύριο, εύκολα αύριο, λέγαμε αύριο. Ούτε αύριο, ενώ διεκδικεί κιόλας στόχο. Μάλιστα. Και ενώ γιατί λέμε στον Άρη, δεν του δίνει 40-50 χιλιάρικα να μείνει. Βλέπετε, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, παιδιά, και τα χιλιάρικα να τα μοιράζουμε. Η ΑΕΚ διεκδικεί τη δεύτερη θέση και παρόλα αυτά τους αφήνει και φεύγουν ναι. τους παίκτες, γιατί δεν θέλει να τους πληρώσει άλλο. Στον Άρη, λοιπόν, χθες υπήρξε η επέκταση για ένα μήνα του Γκάμα, του Ματίγια και του Κόρχουτ. Σήμερα θα απαντήσει και ο Κουέστα. Υπάρχει θετική διάθεση και από την πλευρά του για να μείνει και αυτό σε αυτό το διάστημα. Και επίσης θα παραταθεί. Σήμερα περιμένει ο Άρης το χαρτί από την Νάντ για να παραταθεί για 2 εβδομάδες και η παραμονή του Μπα. Άρα με αυτούς τους 5 ποδοσφαιριστές συν αυτούς που έχουν συμβόλαια, ο Άρης δεν θα έχει ζήτημα καταρτισμού ενδεκάδες. Θα έχει 15-16 παίκτες σε κάθε παιχνίδι. Αύριο δεν θα έχει το Δελιζήσι, βέβαια, ο οποίος είναι τιμωρημένος. Αυτό, βέβαια, που μένει να δούμε σήμερα είναι γιατί ο Άρης παράλληλα έχει καταθέσει και πρόταση ανανέωσης στον Κουέστα, στον Ματίγια και στον Γκάμα. Αν θα κλείσουν σήμερα ή αν θα μπουν και αυτοί στη διαδικασία, αλλά νομίζω μετά θα είναι δύσκολο. Θα μειώσει ο Άρης τα λεφτά που τους δίνει. Για την εποχή πλέον που θα λύσει τον πάνω Άρης. Γιατί είναι κοντά στο να το κάνει αυτό με συμφωνίες. Πρέπει να βρεθεί όμως και μια φόρμουλα για το πώς θα δώσει τα χρήματα. Γιατί η τωρινή ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία δεν μπορεί να τους πληρώσει. Θα πρέπει να υπάρξει είτε κάποιο νομοθετικό πλαίσιο, είτε κάποια οδηγία από την εφορία ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Ή να μπούμε κάτω το τραπέζι όλοι μαζί να παίξουμε τόμπολα. Ναι, εντάξει, τόμπολα. Κάτι τέτοιο τέλος πάντων για να μπορέσει. Για να μπορέσουν να πάνε τα χρήματα
σε αυτούς τους ποδοσφαιριστές και να ληφθεί το μπαν. Γιατί αν πληρώσεις αυτούς, το θέμα του Ντουρμισάη, η επιβολή εκείνου του μπαν, είναι, πώς λέγατε πριν, σε αναστολή. Επειδή ακριβώς ο Άρης έχει δικαίωμα να πάει στο ΚΑΣ και θα πάει στο ΚΑΣ για το συγκεκριμένο ζήτημα. Πάει, πήγε νομίζω. Δεν θυμάμαι κιόλας. Πήγε, δεν πήγε. Και τι έχουμε χάσει και την μπάλα με τόσα πολλά ΚΑΣ. Τέλος πάντων, άρα, αν πληρώσει. Του μένει και του Ντουρμισάη. Κανονική μεταγραφή, έτσι είναι. Όχι, τελείωσε ο δανεισμός του. Αυτό ήταν αγορά. Αυτό είδε αμέσω πώ όμιξε. Τελείωσε ο δανεισμός του. Μέχρι 30 Ιουνίου. Μέχρι 30 Ιουνίου ήταν η περίπτωση. Δεν τον ανανεώνει ο Άρης. Και μπορεί να πάει όπου θέλει το παιδί. Μπορεί να πάει στον Ολυμπιακό. Μπορεί να πάει αλλού, ρε φίλε. Να πάει αλλού το παιδί. Ελεύθερος να επιλέξει τη συνέχεια της καριέρας. Μικρή παρένθεση, γιατί νομίζω. Ναι. Μικρή παρένθεση. Πρέπει να ακούγονται έτσι τέτοιες ομιλίες. Αναφέρομαι στον Χέμπερτ Χούμπελ, τον επιτετραμένο της FIFA, UEFA κτλ. Μα FIFA. Σήμερα στο Παγκόσμιο Ποδόσφαιρο αντιμετωπίζουμε μια πανδημία. Όλοι έχουν ενωθεί και βλέπουμε πώς επηρεάζεται η κοινωνία του ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να δω ξανά μαζί το ελληνικό ποδόσφαιρο, τις ΕΠΣ, τους Big Four, μαζί να γίνει μια επανεκκίνηση, να ενωθούν όλες τις δυνάμεις του ελληνικού ποδοσφαίρου. Και εμείς θα θέλαμε, φίλε. Αυτό που έχετε να αντιμετωπίσετε σήμερα δεν είναι ο πόλεμος μεταξύ σας, είπε ο. Ναι, ο Χούμπελ. Η βία όμως είναι οι εμπριστικές δηλώσεις, τα στημένα παιχνίδια. Στο ποδόσφαιρο είτε χάνεις είτε κερδίζεις. Πρέπει και εσείς να αντιμετωπίζετε αυτές τις καταστάσεις με αθλητικό πνεύμα. Ναι. Εντάξει. Να πούμε ότι ο τελικός, ο τελικός της ΚΑΠΑ 17 στέριο, ο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, αύριο 7 παρατέταρτο το απόγευμα, θα μεταδοθεί ζωντανά από το κανάλι της Super League στο YouTube. YouTube. Τελικός ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, αύριο για την ΚΑΠΑ 17 επαναλαμβάνω, 7 παρατέταρτο. Καλή επιτυχία στην ΚΑΠΑ 17. Στο ΔΑΚ Λαμίας είναι το μάτς. Ναι, εκεί γίνονται. Τα μάτς τι ώρα είναι αύριο? Μα, έχουμε αύριο μάτς, δεν έχετε μάτς, συγχαρητήρια, Χρήσανθε. Εμείς έχουμε διάφορα ζευγάρια. Παναθηναϊκός Άρης παίζει. 9 η ώρα είναι το μάτς του ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Και ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Παναθηναϊκός Άρης στις 7 και 4. 7 και 4. 9.30 Ολυμπιακός. Άρα αύριο θα τα. Διπλό. Ο Ολυμπιακός με ποιο παίζει? Με τον Όφη. Με τον Όφη. Διπλάρα. Θρύλα διπλό. Ο Καρέρα, ο οποίος ήταν μάγος επειδή έβαλε γκολ ο Λιβάγια στο 96 και προχθές τον έκανε γιογιό ο Ολυμπιακός. Γιογιό. Για 5 γκολ ήταν. Εντάξει, τώρα ο Ολυμπιακός είναι πολύ καλός, οπότε. Μάλιστα. Είναι σε ένα timing που όντως δεν παίζεται. Και βέβαια είχαμε το φοβερό, ο Πανετολικός δεν κέρδισε τον Αστέρα Τρίπολης και τώρα είναι όλοι μαζί. Βέβαια είναι επική η ανακοίνωση του Πανιωνίου για ένα πολύ ωραίο λόγο. Γιατί τους έλεγε ο άλλος ο Πανουριάς ότι έγινε Μπαρτσελώνα, ο Πανιώνης κτλ. Και όντως έγινε Μπαρτσελώνα και του λέει και ο Πανιώνας, εντάξει ρε φίλε, και εμείς δεν παίζαμε με τη Ρεάλ, με τη Λαμία παίζαμε. Καλά τον είπε. Και στο κάτω-κάτω λέει, έχουμε παίξει λέει 9 φορές και έχουμε 5 νίκες. Σιγά ρε η Λαμία, ξαφνικά μου γίνε και super wow. Και ουκαιά. Ο Τζόρτζογλου του Ηρακλείου της ΕΠΣ. Ωραίος. Είπε σήμερα στην ΕΠΟ. Ο κουμπάρος του Γκαγκάτσι δηλαδή. Στην ΕΠΑ. Ο Αλέκος ο Τακουνομάχος. Δεν ξέρω πού μπορεί να φέρει. Τι ζούμε, να με αυτά σκοτώσει. Έχει κάνει περισσότερες δηλώσεις και από τον Τσιόδρα. Είπε ο Τζόρτζογλου. Μπράβο. Θα πάσχει να απαντήσει. Να το βγάλουμε στο ραδιόφωνο. Θα πάσχει να απαντήσει σου κι εσύ. Ναι. Ο Τζόρτζογλου, ο κουμπάρος του Γκαγκάτσι, το οποίο είχε δικηγόρο τον Αλέκο τον Ταγκουνόχο Μάχο. Στην υπόθεση την πρόσφατη που λόγω παραγραφή αθώθηκε. Να τα λέμε και αυτά. Γιατί ωραία τα λένε, αλλά όλο κάπου αυτοί συναντιούνται. Τη μια μέρα είναι μαζί στέργιο, την άλλη μέρα πλακώνονται. Ανάλογα με τα συμφέροντα όλοι αυτοί. Ο κουμπάρος του είναι ο Γκαγκάτσης και ο κουμπάρος τον Γκαγκάτση και τον Δακουνομάχο δικηγόρο. Ο κουμπάρος του κουμπάρα. Δύο φορές την εβδομάδα. Λοιπόν. Ναι. Και διαβάζω νέα σύνθεση στο διαιτητικό δικαστήριο της ΕΠΟ. Όπα. Εντάξει. Έφυγε ο παλικάρης, ο γίγαντας που. Όχι, στην Εφέσον αυτός. Ο γιος του δούλευε στο Όπεν. Ο ένας πήρε σύνταξη. Ναι. Ποιος. Ο πρόεδρος. Ποιος. Ο Θωμάς Γκατζογιάννης. Ωραία. Θα βάλουμε άλλον τώρα, δικό μας. Παρετήθηκε ο αναπληρωτής πρόεδρος. Γρηγόρης Κουτσοκώστας. Πάει και αυτός, παραιτήθηκε Κώστα, κατάλαβες. Η νέα σύνθεση είναι πρόεδρος Διονυσία Μπιτζούνη. Ξέρεις. Φυσικά. Αναπληρωτής Γιώργιος Χριστοδούλου. Μέλη Χρήστος Κατσιάνης, Ιωάννα Μαργέλου Μπουλταδάκη και Κυριάκος Φόσκολος. Μάλιστα. Αυτός είναι ο πρέπει. Καλή επιτυχία. Ο Φόσκολος. Οι πρώτες υποθέσεις που θα δικάσει, εκδικάσει, μελετήσει. Ναι. Ή για να δούμε τι θα γίνει. Του Ολυμπιακού εναντίον της ΕΠΟ για τις διοικήσεις και τα λοιπά προσπαθεί. 3-0 υπέρ της ΕΠΟ. Και η δεύτερη είναι η προσφυγή του Λεβαδιακού κατά της απόφασης του Super League για προλήξη πρωταθλήματος. Λοιπόν, αυτά.
Γεια σε Κώστα. Βιάζομαι, παιδιά, έχω ραντεβού και όταν μιλούν οι εκπομπή. Αύριο πάλι, λίγο μετά τις 12. Φύγε, Κώστα, φύγε, φύγε. Φύγε. Μαζί μας και 58 είναι στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Μαζί μας, ναι. Μαζί μας τα καταστήματα For All. Έτσι. Με την κορυφαία προσφορά και φυσικά κορυφαία εξυπηρέτηση, αλλά και ένα τρομερό διαγωνισμό. Επιλέξτε προϊόντα με τη σήμανση 7 years For All και πάρτε μέρος στο μεγάλο διαγωνισμό. 50 μεγάλοι τυχεροί νικητές για 50 μεγάλα δώρα. Όσα προϊόντα επιλέξετε, τόσα κουπόνια δικαιούστε. Τα κουπόνια τα παίρνετε από το ταμείο. Διαλέγετε παγωτά, επώνυμα προϊόντα, energy drink, energy coffee, αναψυκτικά και φυσικά το καλύτερο ρόφημα καφέ της πόλης, το Baroness Arabica 100%. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Παίρνετε κουπόνια, τα συμπληρώνετε, τα ρίχνετε εκεί στην κάλπη που είναι στο κατάστημα. Και φυσικά καλή απολαμβάνετε πτυχία. Και πολύ καλή εξυπηρέτηση, καλές τιμές. Θα το κερδίσει αυτό στο αυτοκίνητο και, και θα γελάμε. Θα το κερδίσω. Έχω ρίξει ήδη καμιά πενταριά κουπόνια. Ωραία. Λοιπόν, ένα Peugeot 208 το πρώτο μεγάλο δώρο και μετά σκούτερ, ποδήλατα, κινητά, PlayStation, φωτογραφικές μηχανές και τριήμερο στο πήλιο forallstores.gr. Μπορείτε να δοκιμάσετε το θρακιώτικο ούζο 7, μαλακό, γλυκόπιωτο ούζο με απαλό άρωμα με πολύ ωραίους μεζέδες. Πάει, ταιριάζει τώρα που είναι και καλοκαιράκι. Και φυσικά το θρακιώτικο τσίπρο Εωθινών, κρυστάλλινο καθαρό προϊόν διπλής απόσταξης. Τρεις ποικιλίες σταφυλίων της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Προσεκτικά επιλεγμένα από αμπελόνες του Παγκαίου και της Μαρόνιας με ή χωρίς γλυκάνισο. Και μαζί μας η πίτσα Mr. Gold 2-3-10-62-85-86. Κάθε μέρα από τη μία το μεσημέρι μέχρι τη μία τα ξημερώματα. Είτε μένετε δυτικά, είτε μένετε στο κέντρο. Να έρθετε, παιδιά, και ανατολικά. Και θα κανονίσουμε, ανοίξουμε και μια καλή μαγαζί. Εντάξει, δόξα στον Θεό, το τρώμε και εμείς το φαΐ μας. Έτσι. Δεν τα χάσετε. Σωστό. Λοιπόν, πίτσα Mr. Gold, λοιπόν, με πολύ μεγάλες προσφορές σε πίτσες, μακαρονάδες, καλτσόνε, πενιρίλια, αλλά και πιάτα ημέρας από 2,80 ημερίδα, 2-3-10-62-85-86. Τελευταίο μήνυμα, μη στέλνετε άλλα. Ναι. Τσαλτίνι, φτάνει με τις τσιρίδες, τα φιλαράκια από το 10GR, σε πήραν ακόμα τηλέφωνο. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, δεν έχω κανένα. Α, έχω το Γιάννη Σαλμαζίδη. Μη στέλνετε άλλα μηνύματα. Θέλω, Χρήστα, ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 11. Το 3. Συγγνώμη, τσίριξα στη 1,5 ώρα μετά τις 12.30. Αφού στέλνει 13 και 50 το στείλε το μήνυμα. Έχα καθυστερημένος. Τι να κάνω. Καλά, φίλε, 12.30 ώρα φώναζα. 1 και 50 το στείλες. Μπορεί να γράφει την εκπομπή και να την ακούει λίγο αργότερα. Ξέρω τι κάνω. Όχι, νομίζω ότι είναι ένα μήνυμα προγραμματισμένο που το έχει και το στέλνει κάθε μέρα. Λοιπόν, το νούμερο 3 έπαιζε. Λοιπόν, FM Γυαλιά Ηλίου. Ναι. Κοντζαγιώργης Γεώργιος. Κοντζαγιώργης ή Γεώργιος. Κοντζαγιώργης Γιώργης. Ωραία. Γιώργιος. Έλα, Γιώργο. 12 και 15 στείλε το μήνυμα. Ωραία. Και 59-4-6-9-45-9 κτλ. Ωραία. Απλώς να πω το Γιώργο να μας ακούει. Ναι. Δεν θα σε πάρει Μαρλής. Αύριο. Απλά λείπει. Αύριο θα σε πάρει. Εντάξει, αύριο το πρωί μεσημερά και θα σε πάρει και θα σου πει πώς να πάρεις τα κελιά ηλίου. 65 ευρώ από το Opticon Express. Όλοι οι υπόλοιποι που στείλατε. Δωρεπιταγή. Με τιμόμενο πρόσωπο του Χρήστανθο ως επιτοπλίστων σήμερα. Έτσι. Κερδίζετε δωρεπιταγή. 50 ευρώ. Ρίχνει το πινελίκι σου, λες το σχολείο σου, παίρνει το 50. Παίρνει το 50. Μόνο το λίμπερο αυτά. Εντάξει. Είδατε πώς σας φτιάχνω. Λοιπόν, κατευθείαν. Καλό μεσημέρι, ακολουθεί Κωσής Τσαρός και θα πάει το πρόγραμμα μέχρι τα ξημερώματα. Έτσι. Μείνετε στο λίμπερο 107,4. Τα λέμε αύριο, ημέρα αγώνων. Έτσι.